Καλώς ορίσατε στο The Sixers, όπου σε κάθε επεισόδιο φιλοξενούμε προσωπικότητες με μοναδικές ιστορίες, εμπειρίες και οράματα που εμπνέουν, προκαλούν τον τρόπο που βλέπουμε τον κόσμο και αποδεικνύουν ότι η καινοτομία ξεκινά από τον άνθρωπο. Σε αυτό το επεισόδιο, ο Κωνσταντίνος Ράικος υποδέχεται τον Αλέξιο Βανδόρο. Γεια σας, είμαι ο Κωνσταντίνος Ράικος και σήμερα στους The Sixers έχω ένα πολύ αγαπημένο πρόσωπο, έναν φίλο μου και συνεργάτη, τον Αλέξιο Βανδόρο. Γεια σου, Αλέξη. Καλώς ήρθα στους Sixers. Μου θυμίζει NBA, ξέρεις, έτσι. Ναι. Φάση. Είμαστε πρωταθλητές γι' αυτό. Αν και οι Sixers έχουν και χρόνια να πάρουν πρωτάθλημα. Δεν έχει σημασία. Θα τους αναβιώσουμε. Γεια σου, Αλέξη, τι κάνεις? Τι θα πούμε σήμερα εδώ, Το πρόβλημα με τον Αλέξη είναι ότι έχουμε πολύ καλή σχέση και μιλάμε συχνά, οπότε κάποια πράγματα τα έχουμε πει πάρα πολλές φορές. Οπότε εγώ λέω να ξεκινήσουμε το Game of Money Festival. Με χαρά. Που είναι και στα μέσα Νοεμβρίου. Πάμε από το τέλος στην αρχή. Ναι. Σούπερ. Μέσα στα διάφορα που κάνω, ένας βασικός πυλώνας είναι το Game of Money γενικότερα. Εδώ και 6 σχεδόν χρόνια εκπαιδεύουμε τους ανθρώπους χρηματοοικονομικά. Είχαμε ένα κενό στην αγορά και στην ουσία, γιατί για μένα δεν είναι κάτι που κάνω για monetize το Game of Money. Και αυτό μας ξεχωρίζει κιόλας. Κάνουν πολλά άλλα πράγματα, οπότε αυτό είναι προσφορά μου προς το ευρύ κοινό. Είχε ξεκινήσει από το podcast, φαντάζομαι. Ξεκίνησε από το podcast. Πιο πριν είχαμε ένα 3ωρο σεμινάριο που το λέγαμε «Μαύρο το παιχνίδι του χρήματος», που ήταν σε κλειστό κύκλο, λίγο Κιγιοσάκη, λίγο εναλλακτικά, λίγο τα δικά μου. Και είδαμε ότι είχε απήχηση και βγάλαμε το podcast λόγω του κορονοϊού, που είχα λίγο παραπάνω χρόνο και ήρθε και η Αλεξία. Ναι. Και επειδή ανοίξαμε το δρόμο στο κομμάτι αυτό, θεωρώ, εντάξει, τώρα παρά είναι της μόδας το να μιλάμε για αυτά. Και ξέρεις καλά ότι δεν κυνηγάμε τα χρήματα μέσα από αυτό, δεν πουλάμε τίποτα, δεν προωθούμε τίποτα, έχει μια καλή απήχηση. Το φυσικό επακόλουθο, γιατί το ξέρεις καλά και ως λογιστής, ότι δεν αναπτύσσεται, χειροτερεύει και πεθαίνει, ή το βαριέσαι ταυτόχρονα. Το ίδιο είναι. Ναι, το σκοτώνεις εσύ. Μπράβο. Η φυσική πορεία ήταν να κάνουμε κάτι παραπάνω, κάτι ακόμα. Οπότε πέρσι κάναμε το πρώτο Game of Money Festival, ένα διήμερο. Εκεί ήμουνα. Έτσι, που μίλησες και σε ευχαριστούμε. Χρηματοοικονομικού αλφαβητισμού. 3 πράγματα ταυτόχρονα. Ένα διήμερο συνέδριο, θα μπορούσε να ήταν και μόνο του συνέδριο, αλλά δεν μας αρκούσε. Ένα expo site με εταιρείες γύρω από το χώρο που να μπορεί να έχει αλληλεπίδραση με τους ανθρώπους και κάποια ανοιχτά workshops για το ευρύ κοινό που σχεδόν χωρίς κόστος θα μπορούν να τα παρακολουθήσουν. Άρα και η λογική κυρίως της δικτύωσης που θεωρώ ότι είναι η βάση για οτιδήποτε κάνει στη ζωή στην επιχειρηματικότητα. Φέτος, το αναφέρεις, 15-16 Νοεμβρίου, πάμε σε μεγαλύτερο χώρο στο 2 Αθηνών, πιο εύκολα προσβάσιμο σε σχέση με πέρσι. Οι στόχοι είναι μεγάλοι. Οι ομιλητές είναι πολλοί. Οι ομιλητές είναι πολλοί, από έξω αρκετοί, από Έλληνες. Ανανεώσαμε και το ρόστερ, θέλουμε να είναι οι ίδιοι κάθε χρόνο για να βλέπουν και κάτι διαφορετικό οι άνθρωποι. Και πάμε καλά. Αυτό το λες γιατί με κάλεσες, Πάνω απ' όλα. Θα βάλουμε link στο βίντεο. Με χαρά σας λέω, είμαστε εκεί και για μένα το κυριότερο είναι να είμαι σε ένα περιβάλλον με ανθρώπους που ψάχνουν τα ίδια πράγματα, σε ό,τι φάση και να είμαι, ό,τι και αν κάνω ζωή μου, μόνο να κερδίσω έχω από αυτό. Σε βοήθησε εσένα το Game of Money, σαν διαδικασία, ρε παιδί μου, να αναπτυχθείς επιχειρηματικά? Γιατί φαντάζομαι ότι και εσύ το ξεκίνησες, ήταν άγνωστα νερά για σένα. Ήταν άγνωστο και λογική του podcast. Είσαι αρχιτέκτονας. Ναι. Έχετε ένα αρχιτεκτονικό γραφείο με τον αδερφό σου και τον πατέρα σου και αυτό το κάνεις ουσιαστικά παράλληλα. Ήταν η περίοδος που ήδη είχα ξεκινήσει, το αποφασίζω, τα πρώτα μου βήματα στην πλευρά του δασκάλου, τέλος πάντων. Είχα κάνει όλους τους κύκλους εκεί και ήταν η εποχή που κουβεντιάζαμε και με τον Αντώνη και η Αγάπη. Μια μετάβαση ήταν τα πολύ πρώιμα βήματα. Άρα είχα δουλέψει πολύ με τον εαυτό μου, που έχει σημασία. Γιατί το συγκεκριμένο τι κατάφερα να κάνω, να συνδέσω πράγματα που είχα διαβάσει, ήταν εναλλακτικά του Κιγιοσάκη, επιχειρηματικότητα, πεθάνουμε δουλεύοντας, τις δικές μου επιχειρηματικές εμπειρίες. Αυτά σας τα είχαν αναφέρει στο αποφασίζω? Όχι. Αυτά τα είχα ψάξει εγώ τα τελευταία χρόνια, διαβάζοντας και ψάχνοντας. Και επειδή έκανα και δικτύωση για αρκετά φεγγάρια, είχα μπει στη διαδικασία αυτή της από εκεί πλευράς. Να αλλάξω τα αρτιμόρια από Κιγιοσάκη, τέλος πάντων. Γιατί το κομμάτι των αυτοαπασχολούμενων το ξέρα καλά. Το έκανα για πάρα πολλά χρόνια και με επιτυχία. 2 δικές μου επιχειρηματικές εμπειρίες, γιατί είχα κάνει μπόλικα πράγματα επιχειρηματικά. Άλλα πετυχημένα, άλλα ακριβά μαθήματα. Θυμάμαι και ένα φοιτητικό site είχες. Είχα το Architravel που υπάρχει ακόμα, είχαμε ανοίξει κάποιες επιχειρήσεις που δεν πήγανε, κάποιες πήγανε, άρα είχα μπόλικες προσλαμβάνουσες με μαθήματα. Και συν και πλην. Άρα μπορούσα να μιλήσω για αυτό που θα μιλούσα. 3 λόγω το αποφασίζω. Είχα δει πάρα πολλές πεποιθήσεις, βάζω τα βάνια στον εαυτό μου. Τα χρήματα είναι
ευθέως ανάλογα με το είμαι μου και τι πιστεύω για τον εαυτό μου και τι αξία δίνω. Άρα συνδύασα όλα αυτά. Άρα είχαμε να δώσουμε κάτι διαφορετικό πέρα από το ξέρω, επένδυση, πάρε μετοχές, τι κρύπτο. Ναι, που ή και τι αυτά είναι ο είναι. πληθωρισμός που είναι σημαντικό να το ξέρει κάποιος. Και επειδή έχω, από τα λίγα ταλέντα που έχω, είναι να εξηγώ σύμφετα πράγματα με απλό τρόπο. Αυτό το είχα από νεαρός. Τα λέμε έτσι αρκετά λαϊκά που τα καταλαβαίνουν οι άνθρωποι γιατί είναι σαν να τα λες σε ένα 6χρονο, σε ένα 10χρονο. Δεν έχει λίγα ταλέντα. Στο πρώτο meeting που κάναμε, είχε σχεδιάσει, συζητούσαμε και είχε σχεδιάσει μια πολυκατοικία. Και μου λέει: Πάρ' το στο μπλοκάκι, θυμάσαι. Τι κάνει αυτό εδώ. Αυτό είναι ο τρόπο μα συγκεντρώνουμε και σε πολλά meeting. Και εσένα το είχα πει. Λέω: αν με δει να μην σε κοιτάω και να κάνω. Ήθελα να συγκεντρωθώ. Ναι. Σκιτσάρω. Αυτό είναι ο τρόπο. Εγώ πάλι μου τζουρώνω. Άρα από το Game of Money τι κέρδισα, που είναι το ερώτημα. Νούμερο 1, κυρίως μέσα στο podcast. Ήρθα σε επαφή με ανθρώπους που δεν ερχόμουν αλλιώς. Ήταν σε καλό κάποιον που θέλω να γνωρίσω σε ένα podcast, άρα του δίνω ένα βήμα. Θα έρθει, θα γνωριστούμε, θα έχω και μια ώρα μαζί του, κρατάω και την επαφή για οτιδήποτε μελλοντικά ή απλά να ξέρει το όνομά μου. Αλλιώς, γιατί να έρθει για καφέ μαζί μου. Άρα networking. Networking πολύ σημαντικό. 2, επειδή το κάνουμε καλά, είναι branding προς τους ανθρώπους, προς το ευρύ κοινό. Ταυτόχρονα αυτό που συμβαίνει τώρα με κάθετα βία, έχουμε πάρα πολύ υλικό να κόψουμε από εκεί. Άρα και τα social media τροφοδοτούμε. Προσωπικά μου αρέσει να κάνω πιο πρωτογενές υλικό για τα social, αλλά υπάρχει και όλο αυτό. Και νούμερο 3, όλο αυτό. Εννοείς πιο πρωτογενές να γυρίσεις κάτι. Γυρνάω ξεχωριστά βίντεο και δεν κόβω. Ναι. Κόβουμε και κάποια για τα social του Game of Money. Στα δικά μου social παράγω πρωτογενές υλικό. Ναι. Είναι πολύ πιο αυθεντικό γιατί στο podcast που έχω 20 λεπτά ή τώρα που κάνουμε κουβέντα, πλατιάζω. Το κάθε το βίντεο θέλει 40 δεύτερα να τα έχει πει. Ναι, άρα προτιμώ να πιο to the point και να έχει αρχή, μέση και τέλος, να βγάζει νόημα αυτό. Άρα μου έχει δώσει και σε branding και φυσικά μέσα από αυτό έμεσα ήταν και η αφορμή. Κάναμε και την εισηγμένη στο χρηματιστήριο τη Wealth που την ξέρεις πολύ καλά γιατί έχει τα λογιστικά εδώ. Πλέον Global Wealth έχει μεγαλώσει πάρα πολύ. Μέσα από αυτό μας βρήκανε και οι νυν συνέτεροι που κάναμε το merge και μέσα από αυτό και μέσω του Λευτέρη του συνεταίρου μου. Άρχισε όλο αυτό. Του κοντού. Μπράβο. Όλο αυτό είναι προσθετικά κομμάτια που δεν ξέρεις που θα σε πάει. Αλλά προφανώς έχω κερδίσει πάρα πολλά έμμεσα. Από μόνο του είναι κάτι που αυτοσυντηρείται. Ναι. Και μέσα από το κλαμπ που κάνουμε. Ακόμα και το φεστιβάλ. Το πρώτο μπήκε μέσα γιατί ό,τι ξεκινάς προφανώς το χρηματοδοτείς. Τώρα το δεύτερο θα δείξει η πορεία πώς θα πάει. Άρα δεν το κάνουμε αυτό γιατί θέλουμε 3.000 το μήνα για να ζήσουμε. Όπως λέω, ζούμε απ' αλλού και πάρα πολύ καλά. Ούτως άλλως έχει και έξοδο γι' αυτό. Οπότε Μπράβο. ουσιαστικά συντηρείς το project. Και αυτό είναι προσφορά στους ανθρώπους και ταυτόχρονα ένα branding για εμένα σαν Αλέξο που είναι σημαντικό. Άρα το Game of Money θεωρείς ότι είναι, ρε παιδί μου, ο φάρος σου πλέον. Θα το λέγαμε αυτό. Όχι. Ο φάρος είναι το αποφασίζω. Θεωρώ. Το Game of Money είναι στο κομμάτι του, κυρίως το TikTok που είναι ήταν τα τελευταία χρόνια, γιατί τώρα το Instagram το κερδίζει λιγάκι κατά την άποψή μου. Πραγματικά στη διάχυση τη μεγάλη, επειδή εκεί έγινα branded στα χρηματοοικονομικά, αυτά πήγαν τα βίντεο και όπου το έχω δοκιμάσει να κάνω shift, να το γυρίσω σε άλλα πράγματα δεν γυρνάει. Άρα αυτό πάει, αυτά κατά βάση ανεβάζω εκεί. Παραπάνω με ξέρουν για αυτά που δεν είναι το βασικό μου. Αυτό είναι το οξύμορο τέλος πάντων. Όταν θα σε δουν στον δρόμο θα πούνε: έσπαγα στα βίντεο για τα χρηματοοικονομικά. Πού να επενδύσω. Ναι, πού να επενδύσω, το κλασικό. Global Wealth. Ναι. Έλα να σου πω εγώ τι θα κάνεις. Θεωρώ το αποφασίζω. Είναι το πιο ουσιαστικό γιατί οι άνθρωποι που έρχονται εκεί και επιλέξουν να δουλέψουν μαζί μας και σε βάθος, πραγματικά αλλάζουν τη ζωή τους πολύ επίπεδο. Το βιώνεις έτσι δηλαδή κι εσύ. Δόξα τω Θεώ. Έχω έρθει εγώ, έχω παρακολουθήσει η Δυναμική, είναι εξαιρετικό σεμινάριο που γίνεται μία φορά το χρόνο. Μία φορά το χρόνο. Τώρα μόλις κάναμε, τώρα που το γυρνάμε αυτό, λίγες μέρες πριν το φετινό μας. Εντάξει, η μέθοδος είναι πάρα πολλά χρόνια έτσι. Δηλαδή 35 πλάς χρόνια πριν ο Αντώνης ο Καλογύρου μαζί με τη Βένα που είναι η γυναίκα του ανοίξανε δρόμο στην Ελλάδα. Είναι από τους 3 παλιότερους χώρους. Ο Αντώνης ξεκίνησε, μάλλον προϋπήρχε το Αντώνη ο Νατζέμι, ο οποίος είναι στο πιο πνευματικό κομμάτι. Υπάρχει ακόμα άνθρωπος εξαιρετικός. Λίγο με τον Αντώνη ήρθε στην και. Αυτοβελτίωση. Ναι. Ήρθε ο Μεταξάτος που έφερε από το εξωτερικό τη μέθοδο Σίλβα. Που την κάνουν ακόμα οι άνθρωποι. Αλλά αυτοί είναι οι 3 παλιοί στην Ελλάδα. Και οι 3 που υπάρχουν ακόμα. Εμείς είμαστε ο μόνος χώρος που έχει κάνει μετάβαση. Είμαστε η δεύτερη γενιά. Συνεχίζει και έχει αναπτυχθεί πολύ πάνω από ό,τι ήταν πριν.
Ο Αντώνης, ο οποίος έφυγε από τη ζωή πριν από 1,5 μήνα, σχετικά ξαφνικά, είχε τα θέματα του, αλλά έφυγε ξαφνικά. Δηλαδή, χτύπησε και σταμάτησε η καρδιά του μετά. Δεν σου ανέφερα για το ότι έφυγε ο Αντώνης, γιατί ξέρω ότι το βλέπετε λίγο διαφορετικά εσείς. Το αντιμετωπίσατε και κάπως διαφορετικά. Το προσεγγίσατε κάπως διαφορετικά. Κοίταξε, σε αυτό που εμείς πρεσβεύουμε σαν μέθοδο και ατομικά ο καθένας, ο άνθρωπος, το να πούμε λίγο πιο πνευματικά, όταν έρχεται στη ζωή αυτή, επιλέγει πότε θα έρθει. Για μας επιλέγει και τους γονείς του για να βιώσει χι πράγματα. Άρα είναι λίγο πιο ευρεία η έννοια και ταυτόχρονα στην πορεία που κάνει, ασυνείδητα εντελώς, επιλέγει και πότε θα φύγει. Μα θα μου πεις, ήμουνα στο αμάξι και καρφώθηκε όλος πάνω μου στην Εθνική Οδό και πεθάναμε. Το επέλεξα. Γιατί έπεσε σε εσένα και στον επόμενο. Άρα σε ένα βαθύτερο επίπεδο επιλέγω και πότε θα φύγω. Με αυτή την οπτική προφανώς στεναχωριόμαστε. Όχι για τον Αντώνη. Γιατί ο Αντώνης μακάρι να φύγουμε όλοι στα χρόνια του και με αυτά που έκανε στη ζωή του υπερπλήρης. Ναι. Για μένα θα είναι ευλογία όταν φτάσω εκεί να τα έχω κάνει όλα αυτά. Και το έλεγε και το πίστευε. Ότι όποτε και να φύγω, μια χαρά είμαι. Η στεναχώρια είναι για την σχέση, θα έκανε ένα τηλέφωνο. Την παρουσία. Και στην απώλεια, στις κηδείες, γιατί κλαίμε. Και πιο πολλοί το κάνουν και χωρίς το καταλαβαίνουν. Και πού μ' άφησες και τι θα απογίνω. Δεν κλαις δεν μου φύγε. Κλαις για σένα και αυτό που σου λείπει. Το οποίο είναι ανθρώπινο, ρε παιδί μου. Άρα σε αυτό το επίπεδο μου. Ή γιατί φοβάσαι. Ότι δεν τα καταφέρεις. Υπάρχουν και άλλοι που λένε ευτυχώς που δεν ήμουν εγώ στη θέση του. Σωστό και αυτό. Αυτό το λέγει Λιαντίνη. Σωστό και αυτό. Άρα ήταν κάτι που δεν το περιμέναμε. Το βιώσαμε. Κάνουμε ό,τι μπορούμε για να τον τιμήσουμε με διάφορους τρόπους. Πρακτικά τον τιμάμε χρόνια τώρα. Εγώ είδα και πολλούς μαθητές που δεν ήξερα ότι ήταν μαθητές του. Ενώ από τον κύκλο μου, ρε παιδί μου, που λέγανε γιατί μόλις πέθανε, κάνανε πολύ post. Η πραγματικότητα είναι στην Ελλάδα, απλά δυστυχώς, κατά την ταπεινή μου άποψη, στην Ελλάδα έχουμε θεματάκια στο να αναφέρουμε τι μάθαμε και από πού. Δεν έχει έρθει ο Αντώνης κάποια στιγμή, όταν ήμουν μαθητής, σε ένα σεμινάριο που κάναμε εμείς business. Και το φωνάξαμε να δει να μας πει την άποψή του, ρε παιδί μου. Ναι. Και εκεί, μεταξύ άλλων που κάναμε, είχα. Γιατί είχε και background. Σε sales δεν ήταν. Είχε και στο sales και στα δίκτυα. Ήταν από τους κορυφαίους πολιτές στην Ελλάδα. Ναι. Με δικό του εκδοτικό οίκο. Δεν έφτασε να κάνει σεμινάρια. Αυτό είχε το background του. Μέσω στο σεμινάριο που κάναμε εμείς, αναφέραμε κάποια πράγματα. Είπαμε κάτι που είχε πει στη δυναμική και εκ παραδρομής δεν είπα, ρε παιδί μου, το άκουσα στον Καλογύρο. Και πιάνει μετά και λέει: κοίταξε να δεις, σε μένα και στο συνεργάτη μου, πάντα θα αναφέρετε την πηγή. Πρώτον, από σεβασμό. Δεύτερον, γιατί δίνει παραπάνω αξία σε αυτό που λες. Το αν το έχει πει κάποιος σημαντικός. Δεν κερδίζεις κάτι με το να μην πεις ποιος το είπε, ίσα-ίσα το τονίζεις και παραπάνω. Και ήταν μεγάλο μάθημα για μένα αυτό. Ναι, και είναι. Το κάνω γενικά. Είτε έχω σχέση με τον άνθρωπο, είτε όχι. Δεν μπορεί να το έχω ακούσει από κάποιον, τώρα δεν έχουμε σχέση. Ναι, το άκουσα από εκεί. Το τιμώ αυτό, ρε παιδί μου. Ναι. Στην Ελλάδα οι περισσότεροι έχουν περάσει από το αποφασίζω, από τον Καλογύρο. Λίγοι το λένε, ρε παιδί μου. Εντάξει, τώρα στο επικίδιο το αναφέραν αρκετοί και προς τιμή τους, έτσι. Αρκετοί, Και ναι. πολύ όμορφο. Εγώ πέρσι έκανα ένα podcast για το Movember στο Win Cancer και μου λέει τι τίτλο θα βάλουμε. Είχαμε κάνει τη δυναμική μόλις. Και λέω θα πω κάτι που είπε ο Αντώνης Καλογύρου. Μπράβο. Αυτό. Ναι. Ότι η ζωή ανήκει στους καυλωμένους. Αυτό. Δηλαδή είναι όμορφο σε μια κοινωνία που όλα φθήνουν Είμαι υπέρ και εγώ σε αυτό. να έχουμε έτσι σεβασμό και είναι ωραίο και για μένα. Δηλαδή τιμάει και εμένα το ότι δεν είμαι ο παντογνώστης κτλ. Κάπου το είδα, κάπου το άκουσα. Άρα εσάς εκπαίδευσε ο Αντώνης. Εγώ έμαθα δίπλα στον Αντώνη. Όταν κάναμε εμείς ακαδημίες σαν μαθητές, ο Αντώνης και η Βένα κάναν τότε. Ναι. Και είχε ξεκινήσει και η αγάπη. Εγώ είχα και λίγο την αγάπη σαν. Στους ρομαντισμούς. Ναι, όχι και σε επίπεδο ακαδημιών η αγάπη έκανε. Εγώ έμαθα και δίπλα στην αγάπη ουσιαστικά. Ωραία. Σαν, και να μου κάνει μάθημα, αλλά και στο να είμαι δίπλα της για να μαθαίνω. Άρα πρακτικά, σαν μαθητής, εκπαιδεύτηκα από τον Αντώνη, όπως και όλοι οι μαθητές που ήμασταν εκεί. Μετά αποφασίζω όταν ήρθε το 16 στη ζωή μου, 15 προς 16, ήταν η εποχή τότε, γιατί ξεχνάμε και εύκολα στην Ελλάδα, ήταν αμέσως μετά τα capital control. Γιατί τώρα, επειδή ξεχάσαμε, δεν είναι ότι είναι και μακριά από εδώ, μνημόνια και όλα αυτά, ήταν μια εποχή που ήμουν και εγώ στα κάτω μου. Είχα αρχίσει να ανεβαίνω και αυτό όπως πήγαινα ανωδικά ήρθε και με εκτόξευσε.
Γιατί κατάλαβα ότι αν τα λύσω μέσα μου θα βγουν και έξω. Είδα τις πεποιθήσεις μου, τις περιοριστικές, τι χρειάζεται να δουλέψω. Τα δες τυχαία, δηλαδή μόνο σου διαβάσει κάτι ή το. Πώς Ναι, πήγα στο. που λες ότι ξεκίνησες να δουλεύεις τις πεποιθήσεις σου πριν πας στο Όχι, αποφασίζω. όχι, με το αποφασίζω. Όταν ξεκίνησα να δουλεύω με το αποφασίζω, εκτοξεύτηκα γιατί έλυσα μέσα μου τα θέματα. Άρχισα να τα λύνω μάλλον. Ναι. Και αυτό στο έξω είχε Μια απόδοση. τεράστια αποτελέσματα. Ήταν η εποχή που δεν το περίμενα καν. Εγώ για πάρα πολλά χρόνια με τα ψηλά κτίρια είχα γράψει, είχα δημοσιεύσει, θεωρούμε γκουρού στην Ελλάδα σε αυτά. Και ήταν η εποχή που το είχα αφήσει με την κρίση. Δεν ασχολιόμουν, δεν έγραφα να κάνω τίποτα. Που με είχε πάρει λάμδα, που ξεκινούσε την ιστορία τότε με το ελληνικό και πληρώθηκα πάρα πολύ καλά. Και είχα για πολλά χρόνια και NDA, δεν μπορούσα να μιλήσω γι' αυτό. Και έκανα όλη θεωρητική τεκμηρίωση γιατί να γίνουν τα ψηλά στο ελληνικό, γιατί αυτά τα 6. Με πολλή δουλειά. Άρα αυτό έγινε όσο έκανα Ακαδημία Δυναμικής. Okay. Ξεκίνησα τον Οκτώβριο και τον Νοέμβριο με πήραν τηλέφωνο. Επειδή άρχισα να ανοίγω εσωτερικά και να κάνω χώρο για να έρθουν τα πράγματα. Το πιστεύεις αυτό? Βαθιά. Το έχω βιώσει και το διδάσκω και έχουμε και χιλιάδες πλέον μαθητές. Όχι που έχουμε περάσει το αποφασίζω, που έχουν περάσει τα χεράκια μου. Τα χεράκια μας ξέρουμε, είναι στο τώρα, όχι 20 χρόνια πριν, 15 χρόνια πριν. Το πιστεύω βαθιά. Κάπου, πόσοι μαθητές έχουν περάσει από το αποφασίζω? Κάπου συνολικά πάνω από 35.000. Στα χρόνια που είμαι εγώ είναι μεγάλο τετραψήφιο νούμερο. Εντυπωσιακό. Ναι. Και η δομή των σεμιναρίων, νομίζω ότι το πρώτο είναι η δυναμική. Ναι. Και μετά μπαίνετε σε ακαδημίες που ξεκλειδώνει ουσιαστικά τις πίστες. Κάθε χρόνο περνάς. Νούμερο 1, έχεις δει. Οι ακαδημίες τι είναι? Ό,τι και να ακούσεις ένα σεμινάριο παρακίνησης, στο πιο κορυφαίο του κόσμου να πάω. Για μη θεωρώ ότι κάνουμε το κορυφαίο στην Ελλάδα, στο κομμάτι αυτό. Η παρακίνηση θα κρατήσει, ξέρω εγώ, 7 μέρες, 10 μέρες, αν το έχεις και λίγο μέσα σου. Μετά πλυντήριο καθημερινό, ξεφουσκώνει, ρε παιδί μου. Γιατί είναι κάτι έξω από εσένα αυτή η παρακίνηση. Και επηρεάζει και από τους παράγοντες. Για να μείνω, που χρειάζεται την αυτοπαρακίνηση στην πειθαρχία, οι ακαδημίες είναι όπως έκανε και η αγαπημένη σου πέρσι και χαίρομαι γι' αυτό. Και πολλοί άνθρωποι, 2 ώρες τη βδομάδα, σταθερή μέρα και ώρα. Για μένα αυτό τι είναι? Βγαίνω στην καθημερινότητα, αποσυντονίζομαι και μία φορά τη βδομάδα ξαναμπαίνω στη συχνότητα που θέλω. Σαν το ραδιόφωνο, ρε παιδί μου. Κάνει λίγο περίεργους ήχους, χιόνια. Πάω Τρίτη βράδυ, ξανασυντονίζομαι. Και επειδή είναι σε εβδομαδίες, σαν γυμναστήριο το λόγο. Πάω εκεί με κάποιον να με καθοδηγεί για να το κάνω σωστά. Θεωρητικά και μόνος του κάποιος έχει πάρει τα πάντα από το σεμινάριο. Δεν έχει την αυτοπειθαρχία και σίγουρα βέβαια τα κάνει με τον κατάλληλο τρόπο. Γιατί και εγώ ξανακάνω σπίτι γυμναστική. Πάω πλέον ένα γυμναστήριο, φίλε. Με βλέπει κάποιος. Ναι. Αυτό. Okay. Και αυτό είναι 4 κύκλοι για να απαντήσω στο ερώτημά σου, που πανεβαίνεις κάθε χρονιά πίστα. Φτάνεις να βρεις σκοπό τη ζωή σου κάποια στιγμή, να κάνεις πολύ έντονα βιωματικά. Στα πολύ προχωρημένα κάνουμε από πυροβασία μέχρι άλλα πράγματα. Δηλαδή να καταλάβω ότι έχω δυνάμεις που αγνοώ και υπάρχουν όμως μέσα για να τις βγάλω. Μπορώ να τις καταλάβω είτε συνειδητά έτσι, είτε στο δικό σου παράδειγμα που είναι από την άλλη πλευρά, να το πάθω με κάτι πολύ έντονο κακό για μένα και να συνειδητοποιήσω ότι μπορώ. Ναι. Αν πάω εκεί ο θελός, μπορεί και να γλιτώσω το. Ή το μπορώ άλλο. ή δεν έχω κι άλλη επιλογή έτσι. Δηλαδή δεν είναι ηρωισμός. Όχι, δεν είναι ηρωισμός. Είναι όταν ανακαλύπτω ότι μπορώ όμως. Ναι. Το δεν έχω άλλη επιλογή και τώρα θα πει ο άλλος ναι, θέλω να ανοίξω την επιχείρηση. Αλλά μήπως και αν ήταν μονόδρομος, γιατί χωρίς αυτό ξέρω, θα πεθάνω ή το παιδί μου θα μείνει στον δρόμο, θα το έκανα διαφορετικά. Έχει αλλάξει λίγο αυτό τα τελευταία χρόνια, να ξέρεις. Και έχει παίξει ρόλο και η δική σου και άλλα παιδιά που κάνουν στο YouTube πράγματα. Έχει αλλάξει. Δηλαδή πριν 5 χρόνια, 6, ήταν πιο δειλοί οι άνθρωποι να ανοίξουν επιχείρηση. Τώρα είναι πολύ πιο εύκολο. Όχι, αυτό είναι ωραίο γιατί το κλίμα γενικά. Εμείς ακολουθούμε την Αμερική με 10 χρόνια διαφορά τουλάχιστον σαν Ελλάδα. Και λίγο παραπάνω. Στην Αμερική η επιχειρηματικότητα σαν trend είναι πάρα πολλά χρόνια, έτσι. Πλέον είναι δεδομένο. Αυτό ήρθε τώρα και στην Ελλάδα σταδιακά. Να είναι OK να είσαι επιχειρηματίας, να μην είναι μεμπτό. Έως και να γίνει trend, όπως το είπα, ρε παιδί μου. Που είναι βέβαια το άλλο άκρο, γιατί θα φάνε πολύ τα μούτρα τους, αλλά OK, καλύτερα να έχω δοκιμάσει από το να έχω το αποθυμένο. Εγώ εντάξει, εγώ έτυχε να μεγαλώσω με ένα πατέρα που ήταν επιχειρηματίας, οπότε δεν υπήρχε ταμπού. Δηλαδή καθόμαστε στο σπίτι, ήμουν 8 χρονών και συζητούσαμε για χρήματα. Ήταν δεδομένο ότι θα συζητάμε για χρήματα. Πώς να βγάλεις χρήματα. Οπότε δεν είχα ταμπού. Όμως με αντιμετώπιζαν κάπως. Γιατί και εκεί μπορεί να σου δημιουργήσει αμφιβολίες. Σε αντιμετωπίζει ο περίγυρός σου κάπως, οπότε και εσύ κάνεις πίσω. Τώρα αυτό νομίζω έχει αλλάξει λίγο. Έχει αλλάξει, σου λέω, γιατί πλέον η επιχειρηματικότητα είναι πιο αποδεκτή. Το να κάνω λάθος είναι πιο αποδεκτό. Ότι αν ανοίξω μια επιχείρηση και δεν λειτουργήσει, OK, στατιστικό είναι. Klein. Κομμάτι της διαδικασίας. Άρα δεν στιγματίζεσαι πλέον. Πόσες επιχείρησεις δικές σου δεν έχουν πάει καλά. Ναι. Εγώ να σου πω 10. Δεν στιγματίζεσαι. Πλέον, εντάξει, υπάρχει μια κυβέρνηση που γίνονται τραγικά πράγματα, αλλά ταυτόχρονα γίνονται
και κάποια καλά. Ενώ ότι πλέον είναι πιο εύκολο, με μικροδάνεια, ο επιχειρηματίας που μέσα στην κρίση μαύρισε στον υπηρεσία και διαλύθηκε, όχι από δικό του λάθος απαραίτητα, να μπορεί να έχει μια δεύτερη ευκαιρία. Που η επιχειρηματικότητα είναι δεύτερη τη ευκαιρία. Όταν τον πυροβολούμε στην Ελλάδα γιατί μία φορά πέτυχε, στο εξωτερικό αυτό είναι το υπέρσο ότι απέτυχε μια φορά. Ισχύει. Άρα αλλάζει και από την πλευρά του κόσμου. Θα τον ξαναεμπιστευτώ, ας πούμε, τον Χ Βανδόρο που ξαναδοκιμάζει, δεν είναι στιγματισμένος, και έχω και εργαλεία να κάνω κάτι, έτσι. Ναι, έχεις εξοδικαστικό και έχεις πτωχευτικό. Ο πτωχευτικός ο δικός μου είναι πολύ καλός πλέον. Δηλαδή στα 3 χρόνια καθαρίζει κάποιος. Εντάξει, δεν λέω να πανχρέω στον κόσμο για να. Όχι να το κάνεις επιτίδια. Θα μου πεις πώς το ξεχωρίζεις. Πάντα μαζί με τα χλωράκια, ό,τι μετά ξέρα, οκ. Ανάποδα αυτό είπα, συγγνώμη. Δεν πειράζει. Στο κομμάτι αυτό λοιπόν, υπάρχει αυτή τη στιγμή μια αποδοχή της κοινωνίας ότι υπάρχει και δεύτερη και τρίτη ευκαιρία και είναι OK και δεν είσαι αποτυχημένος αν μια επιχείρηση σου δεν πήγε καλά. Ίσα-ίσα. Ίσα-ίσα, ναι. Μα είναι παράσιμο. Και εγώ και επενδυτικά το βλέπω και εσύ που κάνεις και παραπάνω από εμένα. Αυτός που φέρνει την ιδέα, αν έχει και μια-δυο αποτυχίες, βέλτιστα να έχει και κάμια επιτυχία στο ιστορικό του. Εκτός να μου φέρει το ίδιο project. Άλλο αυτό. Προφανώς. Αλλά είναι κάτι που όχι απλά δεν είναι απαγορευτικό, το συνυπολογίζω και στα υπέρ του. Ναι, γιατί. Αν έχει μάθει. Αυτό το κρίνω μιλώντας, έτσι. Ναι, γιατί ξέρεις, κάποιοι μαθαίνουν. Άμα μιλάς για το οικοσύστημα του startup, μαθαίνουν απλά να παίρνουν χρήματα από τους επενδυτές. Ναι. Αν έχει ουσία αυτό ότι είσαι ανεκτικός και σηκώθηκες ξανά, έχεις μια ανθεκτικότητα. Έτσι. Ναι. Γιατί Έτσι ουσιαστικά η ανθεκτικότητα είναι νομίζω και το μέλλον της ανθρωπότητας. Με το πώς Και εξελίσσεται. το παρόν είναι η αλήθεια, γιατί Ναι, ζούμε σε παρόν και καταστάσεις ημιάγριες. Θέλει προσαρμοστικότητα και ανθεκτικότητα. Τώρα σε τέτοιες συνθήκες δεν ξέρω πώς μπορεί κάποιος σε μια εμπόλεμη ζώνη να έχει ανθεκτικότητα και. Εύχομαι να μην το μάθουμε βιωματικά. Φαντάζομαι ότι κάπως θα υπάρχει, αλλά ναι, και εγώ δεν θέλω να το μάθω. Συμφωνώ και εγώ με το θέμα της. Με αυτόν τον τρόπο που συμβαίνουν. Άρα θεωρείς ότι είναι η μεγαλύτερη πρόκληση αυτή τη στιγμή επιχειρηματικά? Είναι πρόκληση. Ταυτόχρονα είμαστε σε μια χώρα. Εγώ λέω το εξής. Σαν Ελλάδα, ας συμφωνήσουμε ότι βιώσαμε 10-12 χρόνια κρίσης που ήταν και ένα παγκόσμιο πείραμα. Σε δυτική χώρα, δυτικού κόσμου, δεν έχει ξαναγίνει αυτό για τόσα χρόνια. Έτσι, πειραματιστήκαν πάνω μας. Οκ. Έγινε αυτό. Έλεγε ο Αντώνης ο Καλογύρου, το τηγανισμένο αυγό δεν ξετηγανίζεται. Το να κλαίμε το μακαρίτι δεν έχει νόημα. Ταυτόχρονα, για όσους είμαστε στη μικρομεσαία επιχειρηματικότητα και στην Ελλάδα και επιβιώσαμε από όλο αυτό, έχουμε τέτοια ανθεκτικότητα. Τώρα αυτή τη στιγμή έχει κρίση στη Γαλλία, κρίση στη Γερμανία. Τρέμουνε. Ναι. Εδώ πιο κακό σενάριο, να ξαναζήσουμε κρίση. Και. Εγώ αυτό λέω. Και θα ήθελα, όχι. Το ζήσαμε όμως 12 χρόνια, δεν θα πάθουμε και κάτι. Το ξέρουμε. Άρα, σαν χώρα έχουμε ανθεκτικότητα και σαν επιχειρηματικότητα. Ταυτόχρονα, επειδή βγήκαμε πολύ χαμηλά, είμαστε αρκετά καλά σαν οικονομία τώρα. Μην κοροϊδευόμαστε. Κατά μέσο όρο, οι άνθρωποι έχουν θέμα στην καθημερινότητα. Σαν επιχειρηματικότητα, οι συνθήκες είναι normal. Και σε επίπεδο φοροτεχνικό και λογιστικό, δεν είμαστε όπως ήταν κάποτε που τα παίρναν όλα. Όχι, εμείς δεν έχουμε βιώσει. Στην Ελλάδα, εμείς επαγγελματικά δεν έχουμε βιώσει τέτοια περίοδο ξανά. Ναι. Η γενιά μας εννοώ. Ναι, λίγο με το ΦΠΑ θα μπορούσε να είναι αλλιώς, η εφορία είναι 22, θα γίνει 20 ενδεχομένως. Είναι normal τα πράγματα. Δεν είναι παράδεισος φορολογικά, αλλού είναι χειρότερα. Άρα, ταυτόχρονα το real estate που είναι ένα μεγάλο κομμάτι της οικονομίας και άλλα αναπτύσσονται. Τώρα, η μεγάλη κουβέντα αν είναι υγιές ή μη υγιές, αν είναι φούσκα. Φούσκα δεν είναι κατά την ταπεινή μου άποψη. Είναι μη υγιές κοινωνικοπολιτικά, γιατί γίναμε Ευρώπη, το θέλαμε χρόνια. Γίναμε Ευρώπη. Το να γίνεις Ευρώπη είναι να είναι και οι τιμές και τα ενίκια εκεί που είναι η Ευρώπη. Δεν είναι μόνο οι νόμοι και τα υπόλοιπα. Και πάλι είμαστε ευθυνοί για την Ευρώπη. Γι' αυτό και έχουμε τόσους ξένους που επενδύουν. Δεν είναι για τη βίζα. Τώρα βίζες 10.000 βίζες. Είναι αστεία βίζα. Είμαστε ευθυνοί σχέση με την απόδοση που μπορεί να έχει. Και την απόδοση και σε απόλυτο. Πού θα έχει ο άλλος ένα διαμέρισμα, με τι απόδοση και τι θα βλέπει, πού θα είναι. Ναι. Άρα έχει πάρα πολλούς μη Έλληνες που αγοράζουν. Ναι, η δημόσια περιουσία ξεπολύτει, είναι τεράστιο θέμα αυτό, αλλά δεν ακουμπάει εμάς προσωπικά στο που μπορούμε να κάνουμε. Το θέμα είναι ότι τα ενίκια είναι εκεί που είναι, δεν φαίνεται τρόπος για να πέσουν. Γιατί η αγορά αυτή τη στιγμή ακόμα το σηκώνει. Κοινωνική πολιτική χρειάζεται από την κυβέρνηση για αυτούς που πραγματικά έχουν θέμα. Εντάξει, και ένα πλάνο και ένα πλαίσιο χρειάζεται. Το πρόβλημα νομίζω στην Ελλάδα είναι ότι δεν παράγουμε προϊόντα προσθέμενης αξίας. Δηλαδή παράγουμε. Σωστά. Την άλλη, πρωτογενείς παραγωγή τομέας τον έχουν διαλύσει δυστυχώς, γιατί έχουμε πλούσια. Άρα ψιλοράντομ πάμε, εσύ. Το ότι λίγο ξέρεις, εξελίσσονται κάποια πράγματα. Ψιλοάντομα, έχεις δίκιο, γιατί και ο τουρισμός που ήταν ο ακρογωνιαίος λίθος φέτος δεν πήγε καλά. Ναι. Για διάφορους λόγους σε διάφορα μέρη. Αυτό θα φανεί το χειμώνα.
Γιατί το χειμώνα φαίνεται. Όταν δεν μπουν χρήματα από τον τουρισμό ικανά, το ότι ανεβήκαν οι αφήξεις δεν λέει κάτι. Έχουμε κοινούς φίλους που είναι βαθιά μέσα στον τουρισμό. Με τι μένει στην τοπική οικονομία. Μα δεν καταναλώνουν. Όχι στις πολυεθνικές. Μπράβο. Το να πληρώσει το εισιτήριο και το ξενοδοχείο ή το Airbnb. Μπράβο. Αυτό σημαίνει ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν θα έχουν το χειμώνα να κάνουν κάποια άλλα πράγματα και αυτό πάει ψηλό μπάλα στην οικονομία. Αυτό μένει να το δούμε τέλος πάντων. Άρα, ναι, δεν υπάρχει εθνική στρατηγική σε αυτό. Δεν υπάρχει καμία εθνική στρατηγική. Πάμε γιατί είχαμε μεγάλο περιθώριο να πάμε. Αυτό νομίζω είναι το point. Γιατί όντως ο Έλληνας έχει το δικό του επιχειρηματικό δαιμόνιο και την καπατσοσύνη και ωραίο είναι αυτό. Άρα, όταν έχει και λίγο περιβάλλον, το βγάζουμε και εγχώρια πλέον. Κατά τα άλλα, αυτό που λες, πάει στον αυτόματο και δεν ξέρεις αν λειτουργεί το σύστημα ή αν έχει τείχος στο τέλος. Έχεις δύο βασικούς πυλώνες, τον τουρισμό και την ναυτιλία. Επιλέγει ο κόσμος να γίνεται σερβιτόρος από το να γίνει, ξέρω εγώ, ναύτης. Είναι ένα θέμα, νομίζω, εθνικής στρατηγικής αυτό. Το πώς δηλαδή θα έπρεπε να εστιάσει και στην ναυτιλία, αφού παράγει, δεν θυμάμαι πόσο, 20% του ΑΕΠ η ναυτιλία. Είναι τα νούμερα. Ναι, είναι πολύ ψηλά. Που εκεί αντίστοιχα βέβαια, σαν χώρα, είναι το φορολογικό σύστημα δομημένο για να είναι εδώ. Εννοείται. Αυτά. Έτσι. Εννοείται. Και έτσι και με την ΕΠΑ και με όλα, τα ξέρεις πιο καλά από μένα. Ναι. Γιατί όλοι αυτοί. Είχαμε τον νόμο 89, εννοείται. Δηλαδή, αν είναι κάτι αντίστοιχο, χωρίς να το έχω ψάξει βαθιά, γινόταν και σε άλλους κλάδους της οικονομίας, σαν εθνική στρατηγική. Ο νόμος 89 πιάνει και τα γραφεία που εγκαθιστούνται στην Ελλάδα και κάνουν cost center εδώ. Άρα, θα μπορούσε μια εταιρεία, π.χ. Google, να φτιάξει ένα cost center για ένα συγκεκριμένο πράγμα εδώ και να είχε αυτές τις φοροαπαλλαγές. Αυτό το ψιλοκάνουνε. Και η Google ήρθε και Microsoft και διάφορες πολυεθνικές. Λέω αν υπήρχαν αυτά για εμάς εγχώρια σαν κίνητρο. Άρα στις επιχειρηματίες σε κάποιους κλάδους να είχαν αντίστοιχα κίνητρα που έχουν στην ναυτιλία. Και καλά κάνουν και τα έχουν. Γι' αυτό είμαστε παγκόσμια δύναμη. Θα μου πεις τώρα αυτό είναι αν τον αφήνουν τον εκάστοτε κυβερνώντα και τι συμφέροντα έχει από πίσω. Έτσι. Δεν θεωρώ ότι κάποιοι από τους ανθρώπους δεν θα θέλανε σε ένα φανταστικό σύμπαν να τα κάνουν. Εντάξει, τώρα η Ελλάδα, ξέρεις, ο νεοποτισμός κυριαρχεί. Δυστυχώς. Δεν έχουμε αξιοκρατία. Όχι. Και δεν έχουμε και ουσιαστική βλέψη προς κάποια στρατηγική. Ούτε και η αριστεία. Δηλαδή αυτός που πάει να αριστεύσει στην Ελλάδα. Ναι, είναι ατείνει να αριστεύει. Για μένα συμβαίνουν δύο πράγματα. Ένα, τον πολεμάνε για διάφορους λόγους. Γιατί το εγώ του καθενός δεν αντέχει να το βλέπει ενδεχομένως. Δύο, περιμένουν όλοι στη γωνία στο μισό στραβοπάτημα, να κάνει ότι στραβοπατάει, όχι να πέσει, να τον φάνε ζωντανό για να πούνε και αυτός τελικά ήταν έτσι. Που μπορεί να είναι μελιτέο αυτό που έκανε, γιατί όλοι κάνουμε λάθη. Είσαι σε ένα μικροσκόπιο συνέχεια. Ναι. Και είναι η ανάγκη του να σε φάνε, όχι τα media απαραίτητα. Ο απλός άνθρωπος, παιδί μου. Να πει τελικά ούτε και αυτό. Εντάξει, και ο Βανδόρος και ο Ράικος, το ξέρα εγώ. Χωλένει. Δεν είναι καλός μπαμπάς, ξέρω εγώ. Καλά, δεν ήταν καλός σύζυγος. Ναι, καλός λογιστής. Η μία από τις 10 επιχειρήσεις του δεν πήγε, τα ξέρω εγώ. Δεν θα πάει ρε φίλε, εντάξει, τι να κάνουμε τώρα. Ναι, στα παπάρια μας. Αυτό. Sorry. Ξέρεις, θέλω άρα να βάλουμε λίγο τους πυλώνες της δικής σου δραστηριότητας. Είναι το αποφασίζω που είσαι μέτοχος και εκπαιδευτής. Είσαι ενεργός δηλαδή στο αποφασίζω. Είμαι ενεργός και σε επίπεδο χρόνου αφιερώνω αρκετό από τον επιχειρηματικό μου χρόνο στο αποφασίζω. Έχεις το Game of Money, το οποίο είναι ουσιαστικά το networking και όλο αυτό που χτίζεις. Μπράβο. Εκεί είναι πιο χρόνος, πιο γυρνάω μια φορά το δίμηνο podcast, καθόμαστε όλοι μέρα γυρνάμε. Με το φεστιβάλ ασχολούμαι αρκετές ώρες. Κάνετε και το club. Έχω έρθει και μιλήσει κι εγώ. Μπράβο, που είναι μια φορά το μήνα με ένα συμβολικό ποσό που από αυτό χρηματοδοτούμε όλα τα άλλα. Έχουμε 25 ευρώ το μήνα, ένα αστείο. Μια 2 ώρες συνάντηση με έναν ειδικό που έχουν φέρει στο podcast. Μπράβο. Με ερωταπαντήσεις σε βάθος. Άρα έχουμε αρκετά μέλη τα οποία. 4 ώρες μου κάνετε ερωτήσεις εμένα. Αν αντέχει ο καλεσμένος, καθόμαστε και παραπάνω και έχει και networking μετά. Άρα για μένα ο τρόπος όλο αυτό να έχει και πρακτική δικτύωση. Και είναι και χρήσιμο γιατί γνωρίζει και ο κόσμος. Μπράβο. Και να βγαίνουν και πράγματα ουσιαστικά. Το οποίο είναι κλειστό αυτό, δεν δημοσιοποιείς κάτι. Όχι, ό,τι βγάζουμε, ό,τι γίνεται εκεί, μένει εκεί. Αυτοί που παρακολουθούν το έχουν σαν αρχείο και μένει. Και το τρίτο είναι το κομμάτι του real estate συνολικά. Το αρχιτεκτονικό βέβαια το τρέχω, τρέχει ο αδερφός μου πάρα πολλά χρόνια. Είμαι μέτοχος εκεί προφανώς. Έχω το χρηματοοικονομικό κομμάτι. Ναι. Το κατασκευαστικό του αδερφός μου στην Αθήνα έχω στήσει ομάδα που κάνουμε πράγματα και κατασκευές και ανακαινήσεις που είναι ένα κομμάτι του γραφείου ουσιαστικά. Και πάλι έχω άνθρωπο, δεν το τρέχω εγώ, project manager και συνεργάτες.
και το real estate μέσα από την εισηγμένη που ξεκίνησαν μόνο real estate, που πλέον επενδυτικά χτίζουμε 3 οικοδόμες αυτή τη στιγμή. Θεσσαλονίκη, Πορτοράφτη και Μαρούσι κάψαμε προχθές, είναι φρέσκο. Και βέβαια πλέον στον όμιλο της Global δεν κάνουμε μόνο real estate. Η Wealth Hub είναι το 1/3 της εταιρείας. Οι άλλες 2, η μία κάνει διαχείριση κεφαλαίων με αμοιβαία κεφάλαια, usage, η άλλη κάνει εναλλακτικές επενδύσεις, alternative. Όπου επενδύσατε και σε ένα VC, στο Σπόρο. Επενδύσαμε στο Σπόρο και σαν Wealth και η Global. Μπράβο. Ταυτόχρονα, σαν Global Wealth πλέον, επενδύσαμε και με κεφάλαια και με swap μετοχών στη Wealthyhood. Αυτό κάνω πλάκα επειδή ξέρεις ότι μιλάμε πάρα πολύ μαζί και ήξερα ότι θα μου την πέσουν διάφοροι, γιατί με πλατφόρμες δεν κάνω τίποτα. Όταν κάναμε ένα podcast πρόσφατα με τον Αλέξανδρο και τον Κωνσταντίνο, ξεκίνησε ότι στη δικιά μου νοοτροπία δεν προωθούμε πλατφόρμες, επενδύουμε σε πλατφόρμες. Τις αγοράζουμε. Επειδή τώρα ολοκληρώνεται η διαδικασία, στο σχήμα είμαστε lead investor, έχουμε πάνω από 30+%. Γιατί το πιστεύουμε βαθιά. Θα κάναμε δικιά μας, κουβεντιάζαμε για τα προϊόντα των GMM των εταιρεών μας. Άρα, από το να στήσουμε εμείς που οφείλει τεράστια κεφάλαια και διαδικασία, πήγαμε σε κάτι που το πιστεύουμε. Και το είχαν στήσει τα παιδιά. Το είχα στήσει, λειτουργούσε ήδη, ήρθε εδώ άδεια από την κεφαλαιογορά, πολύ σημαντικό. Συνεγγυητικό ταμείο. Δεν έχει κρυφές χρεώσεις. Επειδή ξέρω καλά τις σημερινές πλατφόρμες, στις περισσότερες, αυτοί έχουν όλα τα tick του να μην γίνονται περίεργα πράγματα που είναι επικίνδυνα. Άρα, ταιριάζει στις αξίες μου και εμάς. Πλέον για μας είναι και βάλαμε και τεχνολογικό factor στην εισηγμένη που σταδιακά αυτό θα σημαίνει πολλά, γιατί μια εταιρεία μπαίνει και σε τεχνολογία, έχει άλλους πολλαπλασιαστές. Ειδικά μια εταιρεία που κάνει και διαχείριση κεφαλαίων. Ναι. Οπότε για μας είναι κάτι σημαντικό. Τώρα ολοκληρώνεται τέλος Οκτωβρίου επίσημα, μπαίνουμε για τα τελευταία κεφάλαια η διαδικασία και ήδη εκεί ετοιμάζουμε 1-2 μεγάλες συμφωνίες. Δηλαδή έρχονται πολύ ωραία πράγματα στο κομμάτι αυτό. Ωραία. Άρα εσύ πώς προσδιορίζεσαι μέσα από αυτά τα... Καλή ερώτηση. Ή άνθρωπος λέω ή επιχειρηματίες τελικά. Πώς λέει στα ελληνικά, multipreneur. Σε πάρα πολλά πάω να μιλήσω. Τι τίτλο να βάλουμε, λέμε από κάτω. Καλή ερώτηση λέω. Αν είναι κάτι πιο ειδικό μπορεί να βάλω το real estate ή κάτι άλλο. Συνήθως βάζω επιχειρηματίας. Επιχειρηματίας, ναι. Και μ' αρέσει λέει, το επιχειρήν πάντοτε. Και πήγε εγώ μεγάλωσα με 2 γονείς που ήταν ελεύθεροι επαγγελματίες, άρα αυτό ήξερα. Να έχω 20 ένσημα στη ζωή μου, που αναγκάστηκα να το κολλήσω 5ο έτος, που δίδασκα 3D Max ένα πρόγραμμα σε ένα φροντιστήριο ενός καλού φίλου και έπρεπε να με προσλάβει για να είναι νόμιμος. Ναι. Αυτό έχω αποκολλημένα ένσημα. Όλα τα άλλα που έχω κάνει είναι. Είναι ως ελεύθερος επαγγελματίας ή επιχειρηματίας. Και μ' αρέσει δηλαδή τη γουστάω με την επιχειρηματικότητα. Ναι. Και γι' αυτό και μιλάς και για αυτήν. Ναι, και οι ιδέες κατεβαίνουν όπως και σε σένα. Δεν μιλάμε συχνά. Πάρα πολύ. Πλέον έχω μάθει και με έχει βοηθήσει πάρα πολύ ο Λευτέρης ο Κοντός. Στον δάσκαλο. Σε μια μορφή είναι δάσκαλο στο κομμάτι αυτό. Γιατί εμένα μου έμαθε και το κομμάτι του χρηματιστηρίου και αυτή τη μορφή του game of money που αγνοούσα ότι υπάρχει, που είναι υπέροχη. Και επειδή ο Λευτέρης κάνει κάτι που εγώ είμαι στο άλλο άκρο, κάνει πολύ συγκεκριμένα πράγματα, αφιερώνει πάρα πολύ χρόνο για να τα στήσει και πάρα πολλές συναντήσεις με το αν θα βγει. Άρα κάνει το one thing που λέμε, το να εστιαστώ σε ένα πράγμα και να πάρει μία υπεραπόδοση. Θα γυζαλείς με αυτό το βιβλίο. Το ένα πράγμα αξίζει πραγματικά. Εντάξει, εγώ είμαι άλλης νοοτροπίας και αυτή είναι μια χαρά, ότι πραγματικά μπορείς, από όποιο δρόμο και να πας, να είσαι καλά με αυτό, να σου ταιριάζει σαν νοοτροπία και θα σε οδηγήσει. Είναι καλά. Πολύ σημαντικό να αποδεχόμαστε τις πλευρές μας, όλες τις πλευρές μας. Και αυτό μπορεί να είναι και επαγγελματικό. Αυτό που λες, και να συνεταιρίζομαι με ανθρώπους που είναι. Εγώ λέω μεταξύ σοβαρού και αστείου ότι ο Λευτέρης, επειδή μένει στο Βόλο μόνιμα, άρα άλλες αποστάσεις, άλλοι χρόνοι, είναι ο μόνος που έχει χρόνο να σκέφτεται πραγματικά. Τι εμείς εδώ τώρα στην Αθήνα, είναι ρυθμοί άλλοι. Άλλοι. Ναι. Έχω και εγώ και εσύ μοντέλα για να μπαίνουμε σε ροή και να σκεφτόμαστε. Αλλά δεν είναι ότι έχω χρόνο για να σκεφτώ. Ο Λευτέρης πραγματικά έχει χρόνο και είναι αυτός που θα φέρει και αυτή τη ματιά μέσα που χρειάζεται στην επιχειρηματικότητα. Δηλαδή κάποιος να λίγο παύσει, ναι, και να σκεφτώ. Άρα, καλοί φίλοι και συνεργάτες για μένα. Άρα πιστεύεις και συνεργάτες. Δεν έχω κάτι που το έχω τελείως μόνος. Ναι. Όχι, είναι ωραίο αυτό που λες. Και έχει και χαρά. Κάποιον να μιλήσεις. Ή κάποιον να μαλώσεις. Ναι. Το να χαίρεσαι έχει χαρά όντως. Ποια αξία σου δεν διαπραγματεύεσαι ποτέ?
Έχω οι 3 βασικές αντιαξίες μου, που είναι αυτά που δεν θέλω να βιώνω. Είναι η αχαριστία. Έχω θέματα με την αχαριστία. Το άλλος να έχει πάρει αξία από κάπου, από όπου και να μην την αναγνωρίζει. Έστω και σε λεκτικό επίπεδο. Το δεύτερο είναι το ψέμα. Δεν μπορούμε τίποτα το ψέμα. Καλύτερα να μου πεις δεν μπορώ να το κάνω, θα μου πάρει 1 χρόνο. Να μου πεις 1 μήνα και να μην γίνει. Μία σου είπα, ρε. Τι δουλεύεις, το αποφασίζω τόσα χρόνια. Εγώ είμαι Βανδόρος. 1, 2, 3 λέω πάντα, φίλε. 1, 2, 3. Το top είναι αχαριστία. Άρα αχαριστία. Ναι. Okay. Νομίζω ότι σε όλους τους επιχειρηματίες είναι αυτό. Δεν ξέρω γιατί. Θυμάσαι παλιά κάτι έμποροι που βάζανε και ταμπελίτσες. Ουδήν αχαριστότερος του ευεργετηθέντος. Και έβλεπες ταμπελίτσα εκεί. Αυτό. Και λες τι θα έχει περάσει κι αυτό. Που δεν έχω πραγματικά, επειδή έχουν περάσει πολλοί άνθρωποι από κοντά μου, που και λόγω του περιβάλλοντος που δημιουργούμε, αναδεικνύονται στους περισσότερους τα ταλέντα που έχουν και η ικανότητα. Είναι το μότο μου το μη βιάζεσαι. Είναι ότι πάρα πολλοί άνθρωποι γρήγορα σε ένα περιβάλλον ανθίζουν και έχουν την ψευδαίσθηση ότι είναι έτοιμοι να πάνε να το κάνουν μόνοι. Ή όπου το κάνουν πιο σαν να βγάλεις το κέικ πριν είναι έτοιμο. Θέλει χρόνο για να ετοιμαστεί. Τρώνε τα μούτρα τους. Οκ, μια χαρά. Επιλογή. Ναι, είναι επιλογή. Οκ. Τώρα, εγώ θα σε ρωτήσω πώς φαντάζεσαι τον κλάδο σε 10 χρόνια, αλλά δεν ξέρω ποιο κλάδο να σου αναφέρω. Αλλά θα σε πάω στο ανθρωπιστικό, δηλαδή στο αποφασίζω. Γιατί είναι και ένα θέμα που θέλω να το συνδυάσουμε και με το podcast. Συζητάμε εδώ πέρα και για το εργασιακό και για το πώς το AI ή οποιαδήποτε τεχνολογία επηρεάζει εν τέλει τα εργασιακά. Εσύ βέβαια βλέπεις πάρα πολύ κόσμο από την πλευρά ενώ στο αποφασίζω έχεις πολλούς μαθητές που είναι όλων των ειδών. Ναι, όντως. Έχουμε μια καλή εικόνα του τι συμβαίνει και στην αγορά και στις ανθρώπινες σχέσεις. Ξεκινάω λίγο αστεία. Κάνω διάφορα και για το σώμα μου, έτσι, και για να το φέρνω στα ίσα, γιατί κάνουμε πρωταθλητισμό στην επιχειρηματικότητα. Μία στο τόσο, όταν έχω πολύ θέμα, πάω κάνω βεντούζες. Είδα story. Ναι. Και λέω θα έρθει, δεν θα έρθει στο podcast. Πώς δεν φαίνονται, είναι αυτό που κάνουμε στο ψηλά. Πάω, κάνω βεντούζες και μιλάω. Είναι μια φίλη της γυναίκας μου που κάνει. Και μου λέει, τι σκέφτομαι, μου λέει τώρα εδώ την εποχή, δεν ξέρει καν να το πει, του ChatGPT. Δεν ξέρει να το πει. Εγώ κάνω ακόμα βεντούζες. Και λέω, είσαι η μόνη που δεν κινδυνεύει. Γιατί το ChatGPT δεν θα κάνει ποτέ βεντούζες. Άρα σε πάρα πολλά πράγματα θα τα κάνει πάντα άνθρωπος και θα χρειάζεται ο άνθρωπος. Και είμαι σε μια εποχή που είναι πολύ έντονο αυτό που συμβαίνει. Έχει τρελά εργαλεία και εσύ χρησιμοποιείς και εγώ χρησιμοποιώ. Αν είναι εργαλεία, γιατί και στο φυσικά το business plan θα κάτσει το δεις μετά. Δεν θα φύγει έτσι στον πελάτη. Όχι, μωρέ. Απλά αντί για μια εβδομάδα έρευνα θα γίνει σε 7 λεπτά ενδεχομένως ή σε 2 ώρες από το μηχάνημα. Αλλά θέλει τον άνθρωπο και ένα ακόμα κάνει λάθη. Και παλήθευση θέλει. Και θα κάνει λάθη. Και παλιά ήταν τηλεόραση για τις γιαγιάδες μας. Που το Χριστό είπε τηλεόραση, ήταν η αλήθεια. Μετά έγινε το Google, το διάβασε στο Google, καταλάβαμε ότι το Google έχει και λάθος. Είναι θέμα ερώτησης. Το ChatGPT και το AI επίσης κάνει λάθη ή γιατί έχει πρόσβαση σε λάθος δεδομένα. Δηλαδή, αν το Google κάνει λάθος, κάνει το ChatGPT. Αφού από εκεί αντλεί, ρε φίλε. Ναι. Από κάπου παίρνει τα δεδομένα. 2, έχει επικίνδυνο. Ο φίλος μας ο Δημητριάδης έχει ένα πολύ ωραίο άρθρο χθες που για 10 λεπτά μπήκε να δοκιμάσει και να παίξει με ένα AI companion. Και έπιασε τον εαυτό του να ψαρώνει και όχι να ερωτεύεται, να μπαίνει σε σχέση, να νιώθει. Ναι. Και λέει: αν εγώ το παθαίνω αυτό, σκέψου το 12χρονο. Άρα αυτό έχει πολύ επικινδυνότητα από πίσω. Πού μπαίνει το αποφασίζω εκεί. Είναι 2 φράσεις που μου αρέσουν πολύ. Η μία είναι το Αντρέ Μπρετόν, ότι η απάντηση σε κάθε λύση είναι ο άνθρωπος, σε κάθε πρόβλημα είναι ο άνθρωπος. Η λύση σε κάθε πρόβλημα είναι ο άνθρωπος. Στον άνθρωπο θα καταλήγει πάντα. Δηλαδή, αν σταματήσει να είναι αυτό, ως κοινωνία το κλείσαμε. Έγινε Matrix, θα είμαστε μηχανές, ξέρω εγώ. Δεν θα το συζητάμε. Ναι. Εύχομαι να μην πάμε εκεί. Ναι. Δεν θα υπάρξει ένα θέμα συζήτησης βασικά, δεν το ξέρουμε. Στο δεύτερο κομμάτι έλεγε ο Καλογύρου από ένα σεμινάριο που είχε πει κάποιος κάποτε, και επειδή και ο Αντώνης ξεκίνησε σαν κομμουνιστής στα νιάτα του, για να αλλάξει τον κόσμο. Όντως. Ναι, με kneo-διοικητή κτλ. Και κατάλαβε στην πορεία ότι για να αλλάξει τον κόσμο χρειάζεται να αλλάξει τον άνθρωπο. Άρα εκεί μπαίνει ο καθένας με τον εαυτό του. Εγώ με μένα να κάτσω να δω τα σκοτάδια μου, το φως μου, τι δυσλειτουργεί, τι πεποιθήσεις έχω. Και αλλάζοντας εμένα, αλλάζει και ο τρόπος που βλέπω τον κόσμο. Και αλλάζω και τον κόσμο. Γιατί επηρεάζει το περιβάλλον μου. Ναι. Άμεσα ή έμεσα. Σε ένα μικρό άρα κομμάτι. Άρα, περιμένω να αλλάξει τον κόσμο, ξεκινά να αλλάζει τον εαυτό σου. Άρα και θεωρώ ότι αυτό που κάνουμε και εμείς το αποφασίζω και διάφοροι άλλοι χώροι που το κάνουν σωστά και δομημένα είναι πέρα από επιχειρηματικότητα και ένα κοινωνικό έργο. Υπερχρήσιμο στην εποχή μας. Ειδικά στην εποχή του AI που χρειάζεται να καταλάβεις τον εαυτό σου για να αξιοποιήσεις το εργαλείο.
από το να χαθώ μες στο εργαλείο. Θέλω να το βλέπω ότι σε 10 χρόνια έχει την απήχηση που χρειάζεται. Ναι, είμαστε market leader. Ναι, τα νούμερά μας είναι αυτά που είναι, αλλά και πάλι είναι σταγόνα στον ωκεανό. Δεν ξέρω, θα κάνουν 300 άνθρωποι ένα σεμινάριο από τα δυνητικά 3 εκατομμύρια αυτή τη στιγμή που να το κάνουν, που είναι απειροελάχιστο το ποσοστό, ενώ υπάρχει ανάγκη. Άρα δεν έχω βρει τους τρόπους ακόμα να το επικοινωνήσουμε έξω κατάλληλα. Θα μπορούσαν να γίνουν εταιρικά, γιατί εσείς πιάνετε και κομμάτια soft skills, βέβαια όχι με την έννοια. Εταιρικά ξέρεις γιατί δεν κάνουμε, το κουβεντιάζουμε πάρα πολύ. Ο Αντώνης είχε δοκιμάσει κατά περιόδους, καλά έκανε κάποιες ομιλίες σε εταιρείες, 2 ώρα, 3 ώρα, οκ. Και εγώ πάω και κάνω αρέα εκεί που όταν έχω χρόνο. Δίνει κάτι αυτό, αλλά είναι απλά να ανοίξει ένα παράθυρο μπας και έρθει. Τώρα για εταιρεία, για να δουλέψεις πραγματικά, θα χρειαστεί να κάνεις για την εταιρεία κανονικό διήμερο σεμινάριο. Είχαμε κάνει, όταν ήμουν στην αρχή στο αποφασίζω, που είναι μαθητής ακόμα, είχε έρθει μια παλιά μαθήτρια του Αντώνη, ο άντρας της ήταν προπονητής στην ομάδα Πόλο, νομίζω του Ολυμπιακού, των εφήβων. Και είχαν σε μερικούς μήνες το Final Four στη Θεσσαλονίκη, όπου πέρσι οι αντίστοιχες ηλικίες τα παιδιά, οι ίδιοι οι παίχτες, είχαν χάσει το τελικό από τη Βουλιαγμένη που είναι κορυφαία στο Πόλο, double scores είχαν ξεφτυλίσει. Και θέλαν πώς μπορούν φέτος να πάρουν το πρωτάθλημα. Και ήρθαν και τους είχαμε κάνει, εγώ απλά ήμουν παρατηρητής εκεί, ένα μονοήμερο σεμινάριο, αλλά είχε μέσα και τη βέργα και όλα, για να πάρουν και όλο τον μπουστάρισμα και τον μπορώ. Τους παρακολούθησε λίγο ο Αντώνης μετά στο τι σημαίνει ναι μπορώ και στην ομάδα. Φτάσανε όντως, το πήραν και το πήραν αυτή την double score. Άρα το να δουλέψω όχι με 2 ώρες ή μόνο με κάποια στελέχη, με όλη την εταιρεία, άρα να κάτσουν 2 μέρες να κάνουν σεμινάριο. Το είχα διαβάσει κουκίδες αυτό. Ναι, εκεί πολύ πιθανό να το έχει. Ναι. Γιατί μου τη λες τώρα και την ξέρω. Πολύ πιθανό να είναι εκεί. Στο βιβλίο του Αντώνη Καλογύρου. Άρα σε αυτό το κομμάτι, αν μια εταιρεία θέλει πραγματικά και πάνε και έλεγε κάτι ο Αντώνης που το πιστεύω, αν το κάνει μια εταιρεία, ο μόνος τρόπος για να λειτουργήσει είναι τουλάχιστον τα μισά χρήματα ή ένα κομμάτι να το έχει πληρώσει μόνος του εργαζόμενος. Ό,τι κάνει δώρο ολόκληρο η εταιρεία. Μου το έχεις πει πέρσι δεν αυτό. το εκτιμάνε οι περισσότεροι άνθρωποι. Και το βλέπω και από τον εαυτό σου. Κλείνεις δωρεάν online σεμινάρια ή δεν πας, ή άμα έχεις πληρώσει μερικά χρήματα από την τσέπη σου, του δίνεις άλλη αξία μέσα σου. Και στην τελική και για τον εαυτό σου το κάνεις, όχι μόνο για την εταιρεία. Στην προσωπική ανάπτυξη. Δηλώνω να με εκπαιδεύσουν σε ένα λογιστικό πρόγραμμα. Προφανώς το πληρώνει και η ΑΡΕΣ αυτό. Ναι. Αλλά στο κομμάτι του επιδοτώ τον εργαζόμενο να κάνει κάτι και θα το κάνει και όχι την ώρα που εργάζεται. Να αφιερώσω ένα Σαββατοκύριακο, ρε φίλε, για αυτό να του δώσει αξία. Όχι να τη καπουλάρω από την εργασία μου για να πάω. Για μένα αυτά είναι σημαντικά. Δεν τα αποδέχονται εύκολα οι άνθρωποι, αλλά βλέπεις και ποιοι πραγματικά θέλουν. Ναι, εγώ πέρσι που το είχα συζητήσει δεν θέλανε. Και θα του το πρίνα εγώ. Ναι. Και το νιώθουν ότι και πας να τους χειραγωγήσει και κάπως, παιδί μου. Κυριάκος ήρθε. Να πούμε για τη Βέργα. Για τη Βέργα λες. Δεν το διαφημίζουμε σε βίντεο. Ναι. Υπάρχουν, για να εξηγήσω. Κυριάκο έσπασε στη Βέργα. Τη λύγησε. Τη λύγησε. Αυτό που τους λέω και στο σεμινάριο, υπάρχουν 3 στάδια στη ζωή. Ένα, να πιστεύω ότι κάτι είναι μόνο για το Hollywood, για τις ταινίες. Δεν γίνεται. Ξέρω να βάλω ένα σκηνή από εδώ απέναντι στην και να περπατήσω. Το δεύτερο στάδιο είναι το δω να γίνεται μπροστά μου. Να είμαστε και να το κάνει ο Ράικος. Να πω γίνεται ρε μαλάκα. Αλλά δεν μπορώ εγώ. Λόγω πεποιθήσεων. Το τρίτο στάδιο είναι να κάνω κάτι που θεωρούσα αδύνατο, ώστε να σπάσει μέσα μου το δεν μπορώ και ότι στο κεφάλι μου είναι όλο και να ανοίξω στις δυνάμεις που έχουμε. Λέμε ότι έχουμε πάρα πολλές πλουτοπαραγωγικές πηγές. Δεν ξέρουμε να τις βγάζουμε. Τις βγάζουμε μόνο στο μεγάλο κίνδυνο ή στην ανάγκη. Να μάθω να τις βγάζω συνειδητά στην καθημερινότητα. Στα μικρά που λες. Στα μικρά. Αυτό το εκπαιδεύουμε. Η βέργα που κάνουμε στο σεμινάριο είναι μια βέργα 8 χιλιοστών, κανονική οικοδομή μπετόβεργα, 1,5 μέτρο. Δεν λυγίζει με τα χέρια, δεν γίνει με κανένα άλλο τρόπο. Και σε ζευγάρια, αφού έχουμε κάνει πάρα πολλή προετοιμασία πριν, δεν ανεβείτε κάντε, όλη μέρα του προετοιμάζουμε στην τεχνική. Του μαθαίνουμε μια τεχνική που έχει να κάνει με φυσιολογία, γλώσσα και εστίαση. Είναι και ο εκπαιδευτής δίπλα σου. Και είμαστε και δίπλα εμείς. Με τον μαλακό του λαιμού, αυτό εδώ πέρα κάτω από το μήλο τέλος πάντων. Ναι, στην απόσταση που έχουμε εμείς. Τη λυγίζουν σε ζευγάρια. Το κάνουν όλοι, όχι πάντα με την πρώτη, γιατί κάποιοι από την αντίσταση μπορεί να κάνουν πίσω και εκεί βγάζω και τι κάνουν στη ζωή μας τα προβλήματα, στον κίνδυνο. Για μας είναι μια άγκυρα αυτό. Πρώτον, όταν μελλοντικά έχω ένα εμπόδιο, να θυμάμαι τη βέργα. Δεύτερο δώρο είναι να μάθω την τεχνική πρακτικά, ότι δεν εστιάζομαι στο εμπόδιο που είναι η βέργα, εστιάζομαι που θέλω να πάω στο στόχο, πώς τίνω το κορμί μου για να έχει ψηλή ενέργεια κτλ. Και το τρίτο κομμάτι είναι. Ότι ακολουθώ το πλάνο. Μπράβο. Ότι τις οδηγίες. Δηλαδή, σου δίνει ο εκπαιδευτής τις οδηγίες και πρέπει να το ακολουθήσεις. Και αν τις ακολουθήσω, θα πετύχω. Γιατί βλέπουμε πάρα πολύ. Ρωτάνε πετυχημένους ανθρώπους πώς το έκανες.
Και σου λέει ο άλλος. Ή το έχει γράψει σε βιβλίο. Ναι, το λέει. Και πάω να το κάνω και δεν μου ταιριάζει πολύ αυτό. Ήταν και λίγο τυχερός αυτός. Μπράβο, δεν θα έχει το αποτέλεσμα. Κάντο όπως το είπε αυτός. Και αν το κατακτήσεις, βάλει και την προσωπικότητά σου μετά και κάνει δικιά σου μέθοδο. Μια χαρά είναι αυτό. Αλλά ακολουθούμε, βασική αρχή στο NLP, ακολουθώ πιστά το πλάνο αυτού που το έχει φτιάξει ή το δικό μου πλάνο. Άρα πρέπει να βάζω πλάνο. Έτσι ακριβώς. Κυριάκο, πώς ένιωσες όταν έσπασες τη... Ένιωσα απίστευτα. Σίγουρα προετοιμαστήκαμε, αλλά μέχρι να ανέβω εκεί πάνω είχα μια μικρή αμφιβολία. Τώρα θα πάω, θα γίνω σουβλάκι αυτό που λέγαμε. Μόλις ανέβηκα, επειδή θυμόμουν ότι ο Βαμέρος είχε πει μην έχεις αυτό στο μυαλό σου γιατί θα γίνει σουβλάκι. Μπράβο. Λέω εντάξει. Και πέρα από αυτό, ξέρεις, είναι άλλο να το βλέπω και το κάνουν αρκετοί και λες: OK, γίνεται ρε παιδί μου. Το κάνανε ήδη 50 άνθρωποι. Όταν φτάσω εκεί και το έχω στο λαιμό, είναι άλλο το συναίσθημα. Ξεχνάς ότι το έχουν κάνει άλλοι εκεί. Μπράβο. Και λες: φίλε, εγώ είμαι εδώ. Ναι. Μπαίνουν και οι αμφιβολίες. Μήπως είμαι ο μόνος που θα το κάνει και γίνω ρόμπα. Όλη αυτό αμφισβήτηση. Και στην τελική μου έλεγε ένα προπονητής κάποτε: ό,τι προετοιμασία και να έχουμε κάνει καλό μαγόρι, θα φτάσει στο παιχνίδι κάποια στιγμή. Όταν θα μπει στο παιχνίδι, σίγουρα δεν είσαι 100% προετοιμασμένος. Γιατί έχει συνθήκες που δεν τις περιμένεις. Και έναν αντίπαλο. Μπράβο. Έτσι. Αν είσαι καλά προετοιμασμένος, μάλλον θα ανταπεξέλθεις. Ναι. Άρα χρειάζεται και η δράση πέρα από τη θεωρία. Κυρίαρχα. Εντάξει, η δυναμική λέω ότι είναι ένα σεμινάριο που αξίζει να το κάνουν όλοι γιατί είναι βιωματικό και παίρνεις πάρα πολλά πράγματα. Ποια είναι η καλύτερη συμβουλή που έχεις πάρει ποτέ? Τώρα ξέρω ότι είναι πολύ δύσκολο γιατί με το mindset σου, τον τρόπο που έχεις μία. Το πρώτο που μου ήρθε, λέω, δεν είναι μία απαραίτητα. Υπάρχει μια φράση η οποία με κρατάει στα πολύ χαμηλά μου με πίστη και αυτοπεποίθηση και στα πολύ ψηλά μου στο να μην γίνω αλαζόνας. Είναι και τούτο θα περάσει. Αυτό σημαίνει ότι πήγαινε πίσω στη ζωή σου στα πιο χάλια. Πέρασαν, εδώ είσαι ρε φίλε σήμερα. Με κάποιο τρόπο πέρασες και έγινες καλύτερος. Στην πολλή επιτυχία, ότι δεν θα έχεις μόνο πολλή επιτυχία, γιατί είναι ένα διάγραμμα αυτό ανωδικό, με άνοδο και πτώση. Άρα μην πάρουν τα μυαλά σου αέρα, πάτα στη γη, απόλαυσέ το που πετυχαίνεις, αλλά παρέμεινε γειωμένος. Αυτό με κρατάει στο να μην γίνουμε αλαζόνας. Και στα θετικά λοιπόν και στα αρνητικά. Και τούτο θα περάσει. Εμένα αυτή είναι μια φράση που δεν θυμάμαι αν μου την είπε άνθρωπος ή τη διάβασα. Ή μπορεί να την είχα διαβάσει και αν μου την είπε και κάποιος, που για μένα αυτή τη στιγμή είναι φάρος. Ταιριάζει πολύ με αυτό. Εγώ είχα εμπνευστεί πάρα πολύ μικρός με το Γκάλι, γιατί είμαι και μπασκετικός. Όχι Αριανός, Παναθηναϊκός. Αλλά ο Γκάλης ήταν νομίζω μεγάλο σχολείο. Γενικώς για όχι μόνο για τον ελληνικό αθλητισμό, γενικώς για την χώρα, για τον τρόπο που δούλευε, η αυταπάρνηση που είχε. Όλο. Έφερε μια νέα νοοτροπία στην Ελλάδα. Έφερε μια νέα νοοτροπία. Και ότι γίνεται. Και η εθνική μας έπεισε ότι γίνεται. Ναι, που και εδώ υπάρχει μια ωραία ομιλία του Οικονομίδη που το δεν γίνεται, το έχεις δει, Πολύ καλά. Που λέει δεν γίνεται ρε μαλάκα. Είναι η πρώτη αντίδραση των ανθρώπων. Δεν γίνεται. Ναι. Εγώ λέω ότι αν έστω, όχι 1%, αν ένας το κάνει, γιατί όχι και εγώ αυτό λέω στον εαυτό μου. Τι χρειάζεται να κάνω, είμαι διατεθειμένος να το κάνω αρχικά. Αν θέλω να το κάνω, ναι. Ναι, αν θέλω όμως, αν το κάνει έστω και ένας, γιατί όχι εγώ. Ναι, άκουτε λέει ο Γκάλης. Ναι. Λέει όταν ξεκίνησα λέει, το μπάσκετ στην Ελλάδα, γράφανε. Του πέραν συνεντεύξεις, γράφανε. Και του λέει, τα διάβαζα, αυτά σε επηρεάζανε. Λέει, όχι. Είχα λέει ένα σιρτάρι, άνοιγα το σιρτάρι, πέταγα μέσα όλα τα δημοσιεύματα και τα είδα όλα μόλις τελείωσα την καριέρα μου. Δεν έβλεπα για να με επηρεάζομαι. Εξαιρετικό. Είτε θετικά είτε αρνητικά. Είτε θετικά είτε αρνητικά. Ναι. Είτε στο καλό είτε στο κακό. Να κάνω κάθε μέρα την προπόνησή μου, να γίνω κάθε μέρα καλύτερος, να μαθαίνω από τα λάθη που κάνω, γιατί ειδικά στον αθλητισμό, του το λέω και σε σεμινάρια, δεν υπάρχει 100% για κανέναν. Κορυφαία ομάδα του κόσμου, ας πούμε, κάπου θα χάσει με τη χρονιά, παιδί μου. Δεν παίρνει πρωτάθλημα με 0 ήττες. Πολύ σπάνιο. Άρα... ναι. Υπάρχει κάποια δεξιότητα που μαθαίνεις τώρα? Τι εννοείς πρακτικά? Ναι. Μαθαίνω πιάνο, ας πούμε. Ξεκίνησαν οι κόρες μου πιάνο, έκανα πολύ μικρός, ξανακάνω γιατί μ' αρέσει. Ενώ από τέτοια πραγματάκια κάνω διάφορα για το χαβαλέ μου. Σε επίπεδο δεξιότητας δικιάς μας ασχολούμαι αρκετά με ChatGPT και ιστορίες. Μια δεξιότητα είναι και αυτό. Σαν εργαλείο να το μάθω, δηλαδή αφιερώνω χρόνο στο να μαθαίνω πράγματα, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ και να κάνω με τα χέρια. Αυτό σου λέω. Πιάνω. Στο σπίτι που πήγαμε έχει και ένα πινκ-πονγκ κάτω. Είχα χρόνια να παίξω, παίζω λίγο παραπάνω. Έχει γήπεδα μπάσκετ απέναντι. Εγώ δεν είμαι μπασκετικός, έπαιζα βόλεϊ χρόνια. Μία ώρα τη βδομάδα πάω και βαράω σουτάκια και. Κι εγώ αν ήμουν παουκτζής, δεν θα ήμουν μπασκετικός. Με τον Άρη. Εγώ φίλε, ο θειός μου ο Παναγιώτης ήταν φουλ Αριανός.
Μικρούς μας πήγαινε στο Παλέντε Σπορ, στον Άρη στην Ευρώπη, άρα έχω πολλές εικόνες με Γκάλι και όλους αυτούς. Δηλαδή δεν γίναμε ποτέ Άρης, ΠΑΟΚ γίναμε λόγω οικογένειας ενδεχομένως και βόλεϊ Ηρακλής. Γιατί πετύχαμε την καλή εποχή. Και γιατί έπαιζα στον Ηρακλή και γιατί πέτυχα την καλή εποχή. Και εμένα ο Ηρακλής έφτιαξε το βόλεϊ στην Ελλάδα εκείνα τα χρόνια. Άρα βλέπαμε πολύ μπάσκετ και λιγότερο ποδόσφαιρο. Παίζαμε βόλεϊ. Τώρα παίζω σπίτι μου έχει γηπεδάκι και πήρα μπάλα μπάσκετ όντως και πάω βαράω σουτάκια. Δηλαδή μου αρέσει να κάνω νέα πράγματα και για το. Βαριέμαι για πρόσωπο. Βέβαια έχω την αυτοπιθαρχία. Τα νέα πράγματα τα κάνω για όσο χρειάζεται. Γιατί πάρα πολλοί ξεκινάνε και τα παρατάνε γρήγορα. Εγώ, αν θα ασχοληθώ με κάτι, θα το κάνω για όσο χρειάζεται μέχρι να το κατακτήσω. Αν θα το συνεχίσω μετά, όχι, θα δείξει. Ωραία. Αν είχες απεριόριστους πόρους, αύριο, τι θα ξεκινούσες? Μπορείς να ανοίξεις οτιδήποτε. Νούμερο 1, που είναι το 2 μαζί, θα έβρισκα έναν τρόπο με ιδιωτική πρωτοβουλία, αφού έχω πόρους απεριόριστους, να μπει χρηματοοικονομική παιδεία στη σχολεία. Αν να βρεθούν οι κατάλληλοι, ήδη πάρα πολλοί μου λένε να κάνουμε. Δεν ακουμπάω παιδιά γιατί είναι πολύ ευαίσθητο. Αν βρεθούν οι ειδικοί, να φτιαχτεί αυτό που χρειάζεται, να είναι απλοποιημένο και να πάει σε όλα τα σχολεία. Με πόρους δικούς μας, ας το κράτος στην άκρη. Αν θέλει και το κράτος μια χαρά. Να γίνει ένα σχολείο ιδιωτικό που να έχει κατέβει στην επιχειρηματικότητα. Δεύτερο, αυτό που έχουμε κουβεντιάσει και μαζί, να γίνει ένα σχολείο όπως έχει κάποιο εξωτερικό και αρκετά οικονομικό και affordable, όχι να θέλει 50.000 το χρόνο, να μπορούν να είναι. Εντάξει, όχι δωρεάν ενδεχομένως, ή αν είχα άπειρους πόρους και δωρεάν θα μπορούσε να ήταν. Σχολείο επιχειρηματικότητας με κατεύθυνση για όσα παιδιά θέλουν να το δουν έτσι. Δεν είναι απαραίτητο για όλους. Και το τρίτο κομμάτι θα ήταν μια σχολή γονέων. Έλεγε ο Αντώνης ο Καλογύρου και το έχουν πάρει πολλοί από τον Καλογύρου και το λένε πλέον ότι αν γινόμουν υπουργός για μια μέρα στη ζωή μου θα έκανα σχολή γονέων και θα παραιτούμουν. Δηλαδή για να επιτρέπεται να κάνεις παιδιά να έχεις περάσει σχολή γονέων πρώτα, να έχεις μάθει τα βασικά, γιατί έχουμε διάφορα θέματα σε αυτό. Θα ήταν το τρίτο αυτό. Μία σχολή γονέων. Θα μου πεις εν μέρει το κάνουμε, θα αποφασίζω με κάποιο τρόπο. Δομημένο εκεί, ρε παιδί μου. Να περνάνε όλοι οι άνθρωποι δωρεάν πριν επιλέξουν να γίνουν γονείς. Γιατί το λες αυτό? Γιατί πιστεύεις ότι χρειάζονται? Γιατί όλη η παιδεία κατά βάση ξεκινάει από το σπίτι. Οι πρώτοι δάσκαλοι είναι οι γονείς. Από δικές τους παραλήψεις και ελλείψεις. Λέμε ότι είμαστε θύματα θυμάτων. Οι γονείς μας κάνουν το καλύτερο που ξέρανε. Συνήθως, όχι εκεί που τρώγανε ξύλο τα παιδιά. Οι normal γονείς. Με τον τρόπο που ξέραν το δίνανε. Άρα περάσαν στα παιδιά τις δικές τους πεποιθήσεις και φόβους. Και αν γνωρίζαμε πώς λειτουργεί ο άνθρωπος καλύτερα και ήμασταν εμείς καλοί, γιατί σχολείο γονέων τι σημαίνει, όχι τι να κάνεις με το παιδί σου απαραίτητα, να φτιάξεις τον εαυτό σου πρώτα για να είσαι καλός γονιός. Είναι παράλληλο αυτό. Προσωπική ανάπτυξη στον εαυτό μου και τι να κάνω με το παιδί αντίστοιχα, γιατί έχει πάρα πολλές τεχνικές. Από μοντισοριανές μέχρι Reggio Emilia, μέχρι οτιδήποτε σε προσεγγίσεις. Δεν θεωρείς ότι έχει εξελιχθεί λίγο ο κόσμος? Έχει εξελιχθεί, αλλά είναι ακόμα σε πολύ πρώιμο στάδιο. Ναι, υπάρχει μια αφύπνιση. Ναι, πάρα πολλά σχολεία, ιδιωτικά το κάνουν αρκετά χρόνια. Πολύ φωτισμένοι δάσκαλοι με πολύ κόπο σε δημόσια σχολεία δοκιμάζουν και το κάνουν, αλλά είναι μια χτίδα φωτός μέσα σε ένα χαοτικό περιβάλλον. Άρα είναι να πετύχω αυτό το δάσκαλο και ό,τι μπορεί να κάνει ο Έρμος ή η Έρμη. Ναι, πάει πάρα πολύ αργά τέλος πάντων. Ναι. Θα φρόντιζα να επιταχυνθεί αν είχα περιόριστους πόρους. Αυτό. Αλλιώς θα μας πάρει πολλές δεκαετίες και αν έχουμε ακόμα κόσμο. Θα θες να αφήσεις ένα μήνυμα στο κοινό? Αυτό που φέτος και πέρσι μάλλον συνηθίζω να λέω και με τα μότο μου είναι το περίφημο μη βιάζεσαι. Ζούμε σε μια εποχή που όλα πάνε υπερβολικά γρήγορα. Θαμπονόμαστε από πράγματα, πιστεύουμε, γιατί έχει και πάρα πολύ δικαιωματισμό μέσα και η νέα γενιά και η δικιά μας έχει εν μέρη, ότι μου τα χρωστάει η ζωή και ότι θα οικονομήσω γρήγορα ή θα πετύχω γρήγορα. Ό,τι γίνεται γρήγορα φεύγει γρήγορα. Συμπαντικός νόμος, τα καλά πράγματα και τα μεγάλα πράγματα θέλουν χρόνο και τίμημα. Άρα, αρχικά μην απογοητεύεσαι αν δεν γίνεται γρήγορα, είναι φυσική ροή. Να χαίρεσαι κιόλας, γιατί χτίζεις το είμαι του ανθρώπου που μπορεί να κάνει αυτά που χρειάζεται και να έχει αυτά που θέλει. Άρα, το μη βιάζεσαι για μένα είναι το μότο και προς τον εαυτό μου ακόμα, γιατί μου έχει πάρει χρόνια και παίρνει, και ως προς όλες τις γενιές, όχι μόνο την Gen Z που την έχουμε φάει όλοι. Ισχύει για όλες τις γενιές. Χαίρομαι γιατί και εγώ σε αυτή τη φάση είμαι, γιατί και εγώ έχω ανάγκη από αυτό. Έτσι. Να κάνω υπομονή. Έτσι. Είναι το μόνο skill που δεν έχω. Και ενδεχομένως να απολαύσω και το ταξίδι προς την Ιθάκη. Δηλαδή, αν δεν χαρώ και το ταξίδι και περιμένω το αποτέλεσμα για να χαρώ και να νιώσω επιτυχία, ούτε ότι το νιώθω. Γιατί είμαι λέω συχνά και είναι παρεξηγήσιμο κάποιες φορές, αν δεν έχω το χρόνο, ότι αυτός που πετυχαίνει πράγματα και δεν τα απολαμβάνει είναι δυστυχισμένος, είναι ματαιότητα. Αυτός που δεν έχει πετύχει ακόμα, έχει την ελπίδα τουλάχιστον, όταν θα πετύχω θα χαρώ.
περιμένει μπάσκετ. Ναι. Το άλλο είναι για μένα ο ορισμός της ευτυχίας. Ας κλείσουμε με αυτό. Να μπορώ να απολαμβάνω την επιτυχία μου. Αν πετυχαίνω και δεν απολαμβάνω, γάματα δηλαδή. Είσαι για αυτοκτονία ή για τρελάδικο. Μπαίνει όμως. Δηλαδή, αν έχει το mindset του πρωταθλητή, εγώ θυμάμαι το Διαμαντίδη. Είχαμε πάρει το ευρωπαϊκό και του λέγανε, στο τέλος της συνέντευξης. Εντάξει, τώρα λέει παιδιά, πάμε, έχουμε το πρωτάθλημα. Ναι, αλλά να το δίνω στον εαυτό μου, όχι με αλαζονία. Μπράβο, ρε παιχταρά. Σαν οπαδός, εγώ δεν έβλεπα ότι το έδινε. Δεν το ξέρω. Μπορεί και να μην το έδινε ο άνθρωπος ναι. ή αυτό και να μην είναι και ευτυχισμένος. Δεν σημαίνει ότι τα πήραν όλα αυτά και είναι ευτυχισμένοι. Και ο Τζόρνταν, να το δει, είναι με το μάτι κίτρινο τέτοια, ας πούμε, στο Last Dance. Ναι. Έφτασε στις κορυφές και παρέμεινε γιατί δεν δούλεψε με τον εαυτό του να έχει αποθυμένα με τον αδερφό του τον μπαμπά του. Ποιος ο Τζόρνταν που έπιασε πιο κορυφή δεν πάει. Άρα, αν δεν δουλέψει με τον εαυτό μου, δεν σημαίνει κάτι επιτυχία. Άρα, τι σημαίνει απολαμβάνω. Το έλεγε ωραίο ο Μάικο Ζαμπίδης, που τον είχαμε και με αυτό που αποφασίζω πριν από 3 χρόνια. Του λέω: Ρε Μάικ, το έπαιρνε στο παγκόσμιο, έπαιρνε 6 μήνες αυτό. Πόσο καιρό χαλάρωνε μετά να απολαύσει. Μια εβδομάδα maximum με έλεγε. Το πανηγυρίζαμε την ομάδα, τρώγαμε και κάνα σουβλάκι παραπάνω. Αν έμενα 1 μήνα το είχα μετρημένο, ήθελα 1 χρόνο να επανέλθω. Δεν είχα το περιθώριο. Αλλά δεν στερούμουν να λέει κάτι. Ήταν τρόπο ζωή αυτό. Άρα το τι σημαίνει απόλαυση για μένα ή για κάποιον άλλον είναι ατομικό σπορ. Το απολαμβάνω μπορεί να είναι ότι εκείνη τη βδομάδα, εκείνο το μήνα, φέρνω παραπάνω χρόνο με τα παιδιά μου. Όχι απαραίτητα πίνω ποτά και τα και όλα. Ο Διαμαντίδης επίσης, για τις κοινές παρέες που είχαμε. Εγώ έπαιζα βολή στο Ηρακλείο μπάσκετ. Είμαστε η ίδια φουρνιά το 1983. Εμείς κάναμε βάρη στο γήπεδο του μπάσκετ, το Ιβανόφιο. Δεν είχε το κατσάνιο γήπεδο. Το 80 είναι ο Διαμαντίδης. Ποιος είναι από αυτούς? Είμαστε... Στο λέω σίγουρα. Δεν ανοίγω τώρα να δω. Εγκυκλοπαίδεια. Εγώ θα έλεγα το 83, αλλά όποιος ακούει. Κυριάκο, για μπες. Κυριάκο, δες. 80. Μπράβο, κέρδισε ο Ράικος. Του το δίνω. Για τον Παναθηναϊκό μην με πας κοντά. Διαμαντίδης, Χορτσιανίτης που ήταν το 80 κάτι το παιδί. 85. Ο Χατζιβρέτας που ήταν πιο μεγάλος από αυτούς. Με αυτούς ήμασταν κοινές παρέες. Ο Διαμαντίδης, επειδή έχει ρίξει εκπληκτική δουλειά, δεν έχει ταλέντο το παλικάρι. Είναι από αυτούς που έχουν. Δεν έχει ταλέντο στη λογική να γίνεται εύκολα και απλά. Έχει γαμηθεί στην προπόνηση. Πραγματικά. Και πολλοί από εκείνη τη φουρία και πάρα πολλοί άνθρωποι. Ναι. Ο Χατζιβρέτας, α πούμε, 0 ταλέντο. Έχει κάνει προπόνηση. Και έγινε ο top αμυντικός και ο top παίχτης. Ήταν top επιθετικός και είναι top αμυντικός στον Παναθηναϊκό. Ναι, αλλά με πάρα πολύ σκληρή εργασία. Ναι, Όταν εμείς πιστεύαμε ότι αυτοί δεν απολαμβάνουν και τους λείπουν πράγματα, γιατί εμείς πίναμε και 2 μπύρες παραπάνω. Λέγανε ότι δεν μου λείπει. Εγώ κάνω αυτό γιατί με έχω δει, ρε παιδί μου, να βάζω το χιτρίποντο με τη Γαλλία και το πανηγύρω Ελλάδα. Αυτό του έδινε το κίνητρο για να το κάνει. Ναι. Άρα το τι σημαίνει απόλαυση για τον καθένα είναι σχετικό και θέλω να καταλήξω. Δεν σημαίνει ότι όσοι πετυχαίνουν να απολαμβάνουν. Γι' αυτό και πάρα πολλοί είναι δυστυχισμένοι. Αν μάθω να απολαμβάνω τις επιτυχίες μου και ορίζω τι σημαίνει απόλαυση για μένα, θα είμαι παραπάνω ευτυχισμένος. Κανείς δεν είναι σε μόνιμη κατάσταση ευτυχίας. Άρα θα έχω παραπάνω κίνητρο. Ναι, άρα θα έχω παραπάνω κίνητρο να κάνω κι άλλα. Δεν θα σε πήγαιναν στην απόλαυση, θα σε πήγαιναν περισσότερο στον πανηγυρισμό που λέτε και στη δυναμική. Ότι δεν πανηγυρίζουμε τις επιτυχίες μας. Ο πανηγυρισμός είναι ένα κομμάτι και απόλαυση εν τέλει. Γιατί στην τελική, είσαι στο γήπεδο, ρε φίλε. Όταν μπήκε το γαμίδι το τρίπο, το πανηγυρίζει να μην υπάρχει αύριο. Λογικά, αν πανηγυρίζει αυτό, κάτι πάει στραβά. Έχει τάψει όλα τα συναισθήματα. Άρα το πανηγυρίζω με τον εαυτό μου. Εγώ, σαν Αλέξο, όταν πήγα στο αποφασίζω, ανακάλυψα ότι μου έλειπε αυτό. Πανηγύριζα full σαν αθλητής, τρελά, μόνο μες στο γήπεδο. Ή σαν παρατηρητής σε άλλα. Είχα 0 σε όλα τα άλλα. Όταν έμαθα να το δίνω στον εαυτό μου, και απολάμβανα περισσότερο και είχα και κίνητρο να πάω παρακάτω. Είναι από μένα για μένα. Άρα πανηγυρισμός full. Πανηγυρίστηκε γιατί χανόμαστε. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες. Το απόλαυσα, να ξέρεις. Όντως. Πάντα απολαμβάνω τις κουβέντες μας, τώρα τις κάνουμε και δημόσια. Είχαμε και κάμερες. Έτσι. Νομίζω ότι ήταν απολαυστικός. Είδατε και μια άλλη πτυχή του Αλέξου. Τουλάχιστον, μάλλον οι ερωτήσεις γίνανε για το πώς βλέπω εγώ τον Αλέξιο. Έτσι. Και η προτροπή μου προς εσένα είναι, και πιστεύω το κάνεις γιατί είσαι με mindset τέτοιο, τα πιο πολλά podcast κάνουν 10 βαριά 20 επεισόδια και μετά τα χάνουμε από την... Σαν να έχεις στόχο. Έχουμε κοινοί φίλοι που θα κάνουν συγκεκριμένα 15 επεισόδια για άλλο αυτό. Ναι. Είναι εφόσον δίνει αξία, που δίνει αξία για μένα, από τα πρώτα που έχεις ήδη βγάλει, για όσο βγάζει νόημα, που όπως το κάνεις βγάζει νόημα γιατί είναι πάρα πολλοί άνθρωποι που μπορούν να έρθουν εδώ, δεν είναι ένα θέμα που θα το εξαντλήσουμε, κράτα το, γιατί τα διαχρονικά project είναι που δίνουν και την... Η διάρκεια λοιπόν. Η διάρκεια, πάντα διάρκεια. Άρα ταιριάζει και με αυτό που πες πριν. Ναι, μη βιάζεσαι, άρα διάρκεια. Τα νούμερα θα δείξει. Θα είναι γρήγορα, μεγάλα ή... Δεν έχει σημασία. Και θα ποικίλουν και στην πορεία.
Κοίτα, εγώ θέλω να δείξω μέσα από εδώ και την επιχειρηματικότητα από μια άλλη οπτική. Και γι' αυτό συζητάμε και θέματα εργασιακά από την οπτική του επιχειρηματία κατά κάποιο τρόπο. Έτσι ακριβώς. Και χρειάζεται αυτό γιατί ακόμα εκεί υπάρχει αυτό το beef. Ναι. Εργαζόμενοι επιχειρηματίες. Νομίζω ότι έχω το δικαίωμα. Με την εξάωρη εργασία έχω αποκτήσει το δικαίωμα να μιλάω και από την πλευρά του επιχειρηματία. Μπράβο. Αυτό. Και να μπορώ και τεκμηριωμένα να πω και μια άλλη οπτική. Και να πω και μια άλλη οπτική που να έχει σχέση και με το εργασιακό. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είδατε ένα επεισόδιο ακόμα των The Sixers. Γεια σου, Αλέξη. Καλή συνέχεια σε όλους.